Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι Τετάρτη 9 Νοεμβρίου. Παρακολουθείτε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από τη Δέλτα Τηλεόραση. Πάμε σε τίτλους επικαιρότητας και επιστρέφουμε για να δούμε τη θεματολογία μας αναλυτικά. Προβλήματα από την κακοκαιρία σε Αλεξανδρούπολη και Θάσο. Ενημέρωση για την κατάσταση από αρμόδιους φορείς και για τις δύο περιοχές. Φρένο σε περισσότερα από 100 κιλά ινδικής κάναβης από τους αστυνομικούς της Αλεξανδρούπολης που έβαλαν stop σε μια πρωτοφανή για την περιοχή ποσότητα του εν λόγω ναρκωτικού, δύο οι κατηγορούμενοι. Πιστοποίηση από το Υπουργείο Τουρισμού έλαβαν οι αματικές πηγές Τραϊανούπολης με ενέργειες της Υπουργού Έλενας Κουντουρά, όπως ανακοίνωσε ο Δήμαρχος Βαγγέλης Λαμπάκης, που σχολιάζει την είδηση η αντιπολίτευση. Οι ενέργειες πρέπει να γίνουν για την καλύτερη δυνατή προώθηση των σταφυλιών και των προϊόντων τους στην ευρύτερη περιοχή της Καβάλας ήταν το θέμα της σύσκεψης που διεξήχθη στην Περιφερειακή Ενότητα. Ποια τα συμπεράσματα? Όπως σχολιάζει ο πρόεδρος του Αλευτικού Συλλόγου της Αλεξανδρούπολης, Δημήτρης Αρίκας, στην πρόσφατη σύλληψη των 7 αλλιέων που κατηγορούνται για παράνομη πώληση ψαριών. Επενδυτικό σχέδιο για την ανάπτυξη των λασπόλουτρων των Κρινίδων έχει εκπονήσει η Δημοφέλεια του Δήμου της Δράμας μέσα από το νέο πρόγραμμα ΕΣΠΑ. Η πρόεδρός της τόνισε πως μέσα στο σχεδιασμό είναι η βελτίωση των εγκαταστάσεων των λασπόλουτρων, καθώς επίσης και η χρονική επέκταση της διάρκειας λειτουργίας τους. Θετικός είναι ο απολογισμός που κάνουν τα λασπόλουτρα των Κρινίδων στο Δήμο Καβάλας, που πριν από λίγες μέρες ολοκλήρωσαν την περίοδο λειτουργίας τους. Στόχος της Δημοφέλεια είναι για αναβάθμιση των λουτρών μέσα από επενδυτικό πρόγραμμα. Στον Οκτώβριο λοιπόν ολοκληρώθηκε η τρέχουσα σεζόν για το πλοιοθεραπευτήριο Κρινίδων. Ήταν θετική ανταπόκριση και φέτος των χρηστών του χώρου του πυλιοθεραπευτηρίου, γιατί ο χώρος του πυλιοθεραπευτηρίου είναι ένας χώρος στον οποίο πραγματικά έχει τους οπαδούς του. Στόχος όμως της νέας διοίκησης είναι να αξιοποιηθεί περαιτέρω ο συγκεκριμένος χώρος, καθότι ο ιαματικός πυλός είναι πρωτοποριακός και είναι ο μοναδικός πυλός της Ελλάδος. Και όχι μόνο της Ελλάδος, θα μου επιτρέψει να πω ίσως και έξω από τα όρια της Ελλάδος. Γι' αυτό λοιπόν πριν από 3 εβδομάδες έχει βγει πρόσκληση για το νέο επενδυτικό πρόγραμμα από την περιφέρεια, τη λεγόμενη ΟΧΕ, στην οποία πρόσκληση είναι μέσα και το πρόγραμμα του πυλιοθεραπευτηρίου Κρινίδων. Μέσα σε 2 χρόνια έτρεξαν όλες οι σχετικές και απαραίτητες μελέτες για την αναβάθμιση των παρεχόμενων υπηρεσιών, την επέκταση της περίοδου λειτουργίας, καθώς επίσης και της δημιουργίας δομών φιλοξενίας. Έχουμε καταφέρει λοιπόν μέσα σε αυτή τη διετία να τρέξουμε στην κυριολεξία όλες τις μελέτες για μια αναβάθμιση του χώρου, μια αναβάθμιση που έχει ως στόχο την επιμήκυση της τουριστικής σεζόν και τη σεζόν της χρήσης του συγκεκριμένου χώρου για χρήση πυλού, μία αναβάθμιση που έχει στόχο ακόμα και την αξιοποίηση νέων οικίσκων, ξύλινων οικίσκων για τη διαμονή των χρηστών και επίσης αξιοποίηση για να υπάρχει ατομική πυλοθεραπεία και υδροθεραπεία, έτσι ώστε κάποιος να έχει τη δυνατότητα μόνος του να κάνει χρήση του πυλού. Οπότε στην επόμενη φάση θα κατατεθεί η αίτηση από τη Δημοφέλεια, εφόσον έχουμε κάνει όλες τις μελέτες, προκειμένου να καταφέρουμε να χρηματοδοτηθεί το έργο αυτό από την περιφέρεια, από την ΟΧΕ. Ζητήματα σχετικά με τα ωφέλη του διαχωρισμού των αποβλήτων για το περιβάλλον αναλύθηκαν σε ημερίδα του Εθνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης με τη συμμετοχή στελεχών των τοπικών αυτοδιοίκησεων της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Εκπαιδευτική ημερίδα με θέμα εκπαίδευση Δήμων Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης σε θέματα ανακύκλωσης διοργάνωσε ο Ελληνικός Οργανισμός Ανακύκλωσης στην Κομοτηνή. Η ημερίδα διοργανώθηκε στη συνεργασία με την Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδας και απευθύνονταν στους δημάρχους, τους αντιδημάρχους καθαριότητας, τους δημοτικούς συμβούλους και τους εργαζόμενους των υπηρεσιών καθαριότητας των Δήμων της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Στη συνέχεια αντίστοιχων ημερίδων που έχουν γίνει σε άλλες 4 πόλεις στην Ελλάδα, αφορά βέβαια στελέχη από όλη την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, την ενημέρωση, επιμόρφωση, εκπαίδευσή τους από στελέχη του Εθνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης, του ΕΟΑΝ, ο οποίος είναι και ο κύριος φορέας που ασχολείται με το θέμα αυτό. Και νομίζω ότι θα είναι σημαντικό διότι θα υποθούν και θα ακουστούν πράγματα τα οποία θα συμβάλλουν στην μεγάλη προσπάθεια που γίνεται στην περιφέρειά μας, σε όλους τους Δήμους της περιφέρειας,
για την μείωση των σκουπιδιών που θάβονται, να το πω έτσι απλά. Διότι το σκουπίδι που θάβεται δεν εξαφανίζεται. Το σκουπίδι που θάβεται επιβαρύνει το περιβάλλον. Όταν λοιπόν μέσα σε αυτό το σκουπίδι που θάβεται υπάρχει πολύ μεγάλες ποσότητες απορριμμάτων, τα οποία θα μπορούσαν να μην ταφούν, αλλά να λειτουργήσουν μέσω της ανακύκλωσης στον περιορισμό της χρήσης και άλλων πολύτιμων πόρων για να δημιουργηθούν καινούρια γυαλιά, πλαστικά ή οτιδήποτε άλλο, οπωσδήποτε αυτή η διαδικασία είναι πολύ σημαντική. Επομένως, ο στόχος όλων μας πλέον είναι αυτός. Αρχικά θέλω να δώσω πολλά συγχαρητήρια στον Δήμαρχο Κομωτινής, τον κύριο Πετρίδη, στην ΕΟΑΝ, στην ΚΕΔΕ και στο δίκτυο των ΦΟΡΣΤΑ για την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση απέναντι στην ανακύκλωση. Ένα σημαντικό θέμα που πρέπει να μας ευαισθητοποιήσει όλους για να ξεκινήσουμε έτσι ώστε να κάνουμε κοινωνούς αρχικά όλους τους πολίτες, γιατί η ανακύκλωση σημαίνει ευαισθητοποίηση και ενημέρωση των πολιτών. Αυτό λοιπόν σήμερα πετυχαίνεται μέσω αυτής της ημερίδας. Σκοπός της ημερίδας ήταν η ευαισθητοποίηση και η ενημέρωση των εργαζομένων, έτσι ώστε να ενισχυθούν οι ικανότητές τους και να αναδειχθεί ο κοινωνικός ρόλος τους για μια αποτελεσματική και αποδοτική ανακύκλωση στο Δήμο τους. Πριν από 2 χρόνια υπήρχαν ελάχιστοι Δήμοι οι οποίοι χρησιμοποιούσαν τον μπλε κάδο. Σήμερα λοιπόν και στους 22 Δήμους της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης χρησιμοποιείται το δίκτυο των μπλε κάδων. Έχουμε μπει όμως και στην λογική της ανακύκλωσης του γυαλιού. Στους 20 λοιπόν από τους 22 Δήμους της περιφέρειας χρησιμοποιούνται πλέον και οι κόδωνες. Λειτουργούν πλέον και τα 5 ΚΔΑΗ. Ξάνθης, Δράμας, Αλεξανδρούπολης, Κομωτινής και Δηδημοτήχου. Άρα καταλαβαίνετε ότι έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης στη διαχείριση των ανακυκλώσιμων υλικών και ευελπιστούμε με την βοήθεια και την στήριξη του κόσμου θα πετύχουμε θεαματικά αποτελέσματα. Βέβαια, αυτό έχει το κόστος του. Διότι για να είμαστε ειλικρινείς, ο παλιός τρόπος διαχείρισης των σκουπιδιών, δηλαδή μαζεύουμε, θάβουμε, σκεπάζουμε, είχε πολύ μικρότερο κόστος διαχείρισης από αυτό το οποίο θα προκύψει με την εφαρμογή όλων των μεθόδων ανακύκλωσης, κομποστοποίησης και όλων αυτών των σύγχρονων μεθόδων διαχείρισης σκουπιδιών. Νομίζω και αυτό φυσικά το κόστος μετακυλείεται μέσω των δημοτικών τελών στους πολίτες. Όμως είμαι σίγουρος ότι το ποσό το οποίο θα επιβαρύνει τους συμπολίτες μας μέσω της αύξησης των δημοτικών τελών για το λόγο της ανακύκλωσης και της υπόλοιπης του υπόλοιπου κομματιού της διαχείρισης των απορριμμάτων είναι πολύ μικρό σε σχέση με το περιβαλλοντικό κέρδος, το οποίο μπορεί να μην το εισπράττουμε άμεσα εμείς που πληρώνουμε, αλλά θα το εισπράξουν τα παιδιά, τα εγγόνια και αυτοί που έρχονται πίσω. Άλλωστε, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το περιβάλλον το χρωστάμε. Έτσι. Το περιβάλλον δεν είναι κάτι το οποίο θα το εξαντλήσουμε στο δικό μας βίο, ο καθένας από εμάς. Είναι κάτι που το βρήκαμε και το χρωστάμε να το δώσουμε όσο μπορούμε καθαρότερο και προστατευμένο. Εγώ ευχήθηκα καλή επιτυχία στην εκδήλωση αυτή. Και βέβαια, με ακόμη μεγαλύτερη αξία, έχει αυτό που έπεται, αυτό που συνεχίζει δηλαδή, και σε σχέση με το τι κάνει ο κάθε Δήμος ξεχωριστά, αλλά και σε σχέση με το τι κάνει ο φορέας διαχείρισης απορριμμάτων της περιφέρειάς μας, η ΔΙΑΜΑΘ, η οποία πρέπει να ομολογήσω ότι κάνει μια πολύ καλή δουλειά. Τα κόκκινα δάνεια και χρηματοδοτήσεις στον εξαγωγικό τομέα θα αποτελέσουν τα κεντρικά θέματα σε 2 ενημερωτικές ημερίδες που αναμένεται να διοργανώσει το Επιμελητήριο της Δράμας. Όπως παρατήρησε ο πρόεδρός του, ο κ. Στέφανος Γεωργιάδης, το Επιμελητήριο θα συνεχίσει τις δράσεις ενημέρωσης προς τα μέλη του με στόχο τη μεγαλύτερη δυνατή στήριξη της επιχειρηματικότητας στην περιοχή. Σειρά ενημερωτικών ημερίδων διοργανώνει το Επιμελητήριο Δράμας στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Η πρώτη ημερίδα αφορά τις εξαγωγικές επιχειρήσεις στον τομέα των εξαγωγικών πιστώσεων, καθώς πλέον δίνεται δυνατότητα χρηματοδότησης των δράσεων αυτών. Το αμέσως προσεχές διάστημα, δηλαδή μέσα στον μήνα Νοέμβριο και αρχές του μήνα του Δεκεμβρίου, θα έχουμε 2 συγκεκριμένες ημερίδες, οι οποίες η πρώτη θα αφορά τις εξαγωγικές πιστώσεις σε συνεργασία με τις εξαγωγικές επιχειρήσεις της περιοχής της Δράμας. Όπως ξέρετε, υπάρχει μια δυνατότητα χρηματοδότησης των εξαγωγών επιχειρήσεων μέσα από ένα συγκεκριμένο ταμείο. Υπό αυτές λοιπόν τις συνθήκες θα κάνουμε μια ημερίδα για να δώσουμε και τη δυνατότητα στους εξαγωγείς να δουν από κοντά όλες αυτές τις δυνατότητες και να μπορέσουν να αξιοποιήσουν αυτή τη χρηματοδότηση για όσους ενδιαφέρονται. Η άλλη ημερίδα αφορά τον δανεισμό των επιχειρήσεων από τις τράπεζες καθώς επίσης και τα κόκκινα δάνεια. Δεύτερη ημερίδα, η οποία προγραμματίζεται επίσης μέχρι τα τέλη Νοέμβρη, το πολύ αρχές Δεκέμβρη, και είμαστε σε μια διαδικασία
με αυτούς οι οποίοι θα την υλοποιήσουν, είναι η ημερίδα που αφορά τη διαχείριση των κόκκινων δανείων στις τράπεζες και γενικότερα του δανεισμού των επιχειρήσεων στις τράπεζες, όχι μόνο απλώς των κόκκινων δανείων. Όπως ξέρετε, επίκειται η συμφωνία με τους θεσμούς σχετικά με τη διαχείριση των κόκκινων δανείων με συγκεκριμένη διαδικασία. Μέχρι τότε πιστεύουμε ότι θα έχουν δοθεί στη δημοσιότητα, πέραν του κώδικα διοντολογίας, τον οποίο ξέρουμε σήμερα, αλλά και όλο το πλαίσιο για τη διαχείριση αυτών, όπως το Υπουργείο Οικονομίας και Ανάπτυξης θα συμφωνήσει με τους θεσμούς. Σύμφωνα με δηλώσεις του νέου Υπουργού, του κ. Παπαδημητρίου, διαπιστώνουμε ότι υπάρχει ήδη μία καταρχάς συμφωνία, την οποία είχε κάνει ο προηγούμενος Υπουργός, ο κ. Σταθάκης, και πάνω σε αυτή τη συμφωνία σύντομα θα έχουμε τις εξελίξεις σε τελικό στάδιο. Ο Πρόεδρος του Επιμελητηρίου Δράμα, Στέφανος Γεωργιάδης, σημειώνει πως η ημερίδα θα πραγματοποιηθεί με διαμεσολαβητές από την Τράπεζα της Ελλάδος. Αυτό το οποίο εμείς οφείλουμε να κάνουμε είναι με πιστοποιημένους από την Τράπεζα της Ελλάδος διαμεσολαβητές, ανθρώπους που αναλαμβάνουν τέτοια θέματα, να οδηγηθούμε σε μια πλήρη ενημέρωση στα μέλη μας, ώστε να προκύψει μια, αν θέλετε, σοβαρή αντιμετώπιση του ζητήματος από τη μεριά των επιχειρήσεων και κυρίως των μικρών και μικρομεσαίων επιχειρήσεων, διότι αυτές είναι και η τεράστια πλειοψηφία. Θέλω να πω ότι ο κώδικας διοντολογίας, όπως ισχύει, είναι πάρα πολύ σημαντικός. Αυτό που χρειάζεται πλέον από εδώ και πέρα είναι να καταλάβουμε όλοι μας ότι η συνυπευθυνότητα σε επίπεδο τραπεζών, επιχειρήσεων και κράτους είναι δεδομένη. Δεν μπορεί να είναι ο ένας ο ωφελημένος αποκλειστικά και μόνο. Μια ζωή επιχείρηση ταλανιζόταν πίσω από τέτοια ζητήματα. Η συνυπευθυνότητα είναι συνολική. Δεν μπορούμε σήμερα να μένουμε μόνο σε ευθύνη των επιχειρήσεων και πρέπει να γίνει αντιληπτό κυρίως στο τραπεζικό σύστημα. Τη δική του απάντηση προς το Μέγαρο Μαξίμου έδωσε ο πρόεδρος της Νομαρχιακής Διοικούσας Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας στον Εύρο σχετικά με τις αναφορές που θέλουν το κόμμα της εξωματικής αντιπολίτευσης να φέρνει το τέταρτο μνημόνιο όταν αυτό αναλάβει τη διακυβέρνηση της χώρας. Δρυμία κριτική στη Νέα Δημοκρατία ασκούν πηγές της κυβέρνησης, καταλογίζοντάς της ότι στρατηγική και στόχος της είναι ένα τέταρτο μνημόνιο και πως γι' αυτόν τον λόγο προσπαθεί με κάθε τρόπο να αποτύχει η προσπάθεια της κυβέρνησης τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό, να μην κλείσει η δεύτερη αξιολόγηση. Το σχέδιο της Νέας Δημοκρατίας, σημειώνουν, είναι άκρος επικίνδυνο όχι για την κυβέρνηση αλλά κυρίως για την ίδια τη χώρα. Οι ίδιες πηγές αναφέρουν ότι η αξιωματική αντιπολίτευση δεν ενδιαφέρεται για την έξοδο της χώρας μας από την κρίση, αλλά μονάχα και μάλιστα το διατρανώνει διαρκώς για την παλινόρθωση του συστήματος της πολιτικής και οικονομικής εξουσίας που υποστηρίζει. Οι ίδιες πηγές την κατηγορούν ότι επιδιώκει να δημιουργήσει συνθήκες αποσταθεροποίησης, ότι θέλει η χώρα να σέρνεται ώστε να δικαιωθεί η ίδια η Νέα Δημοκρατία και να βρει ταυτόχρονα δικαιολογία για να εφαρμόσει ένα σκληρό πρόγραμμα λιτότητας και περικοπών, το τέταρτο μνημόνιο. Εδώ είναι ένα γελάμι, μου φαίνεται. Αυτοί είναι που θα σκίζαν τα μνημόνια, που δεν θα φέρνουν κανένα μνημόνιο, που θα, με ένα νόμο, με ένα άρθρο θα τα κάνανε όλα, φέραν το τρίτο μνημόνιο που η Νέα Δημοκρατία αν ήταν κυβέρνηση δεν θα έρχονταν το τρίτο μνημόνιο και κατηγορούν εμάς. Το τέταρτο μνημόνιο αν θα έρθει θα έχει πάλι υπογραφή Τσίπρα, γιατί η πολιτική του που είναι διέξοδη, δεν πιστεύει στην ιδιωτικοποίηση, δεν πιστεύει στις μεταρρυθμίσεις, έχουν αυστηρές ιδιοληψίες και νομίζω ότι μας έρχεται τέταρτο μνημόνιο με τον Τσίπρα και όχι με τη Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία, αν θα έρθει, θα προχωρήσει πολύ γρήγορα στις ιδιωτικοποιήσεις, στις μεταρρυθμίσεις, γιατί δεν μπορεί να επενδύσει κανένας στην Ελλάδα όταν η φορολογία είναι 29%. Κατά τις ίδιες πηγές, το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας περιλαμβάνει οριζόντιες περικοπές στις συντάξεις, ομαδικές απολύσεις στον ιδιωτικό τομέα, απολύσεις στον ευρύτερο δημόσιο τομέα, ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας, διαιώνιση της ανοχής απέναντι στο σύστημα της διαπλοκής. Τα γνωστά, τα διαπλοκή, είναι περίπου 2 χρόνια στην κυβέρνηση. Αυτές οι περιβόητες λίστες που λέγανε θα τις δούνε, τον Νικολούδη τον διώξανε. Τι κάνανε, πόσα λεφτά πήραν, να μας πούνε. Η Νέα Δημοκρατία είχε ξεκινήσει και πάρει ένα συγκεκριμένο ποσό γύρω στα 4 εκατομμύρια. Να μας πούνε αυτοί στα 2 χρόνια τι κάνανε. Όσο για τα άλλα που μου λες, να σου πω κάτι. Η Νέα Δημοκρατία θα πει την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Τέρματα, ψέματα, ολοκισμός. Μόνο θα προχωρήσουμε την αλήθεια. Και η αλήθεια θα νικήσει το ψέμα που τόσο πολύ έχει βασανίσει αυτήν τη χώρα. Αυτό που η ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας θέλει είναι να ανταλλάξει σκληρές μεταρρυθμίσεις διάλυση της κοινωνίας με τη ρύθμιση του χρέους, που μέχρι πριν λίγο καιρό, να θυμίσουμε, ότι θεωρούσε βιώσιμο. Αυτή είναι η στρατηγική της, υπογραμμίζουν οι πηγές της κυβέρνησης. Σημειώνουν όμως ότι αποδεικνύεται και από τις χθεσινές εξελίξεις ότι η ρύθμιση του χρέους είναι ένας εφικτός στόχος, χωρίς να δοθεί σε αντάλλαγμα η κοινωνική συντριβή που θέλει ο κύριος Μητσοτάκης. Η Νέα Δημοκρατία θέλει η χώρα να πάει καλά. Η Νέα Δημοκρατία παλεύει γι' αυτό. Ό,τι άλλο λέγεται, δεν πιστεύω κανένα ακόμα στην Ελλάδα που να θέλει να μην πάει καλά η χώρα. Αυτά νομίζω είναι τα ψέματα, είναι ανήθικα που λέει το ΣΥΡΙΖΑ.
Δεν υπάρχει Έλληνας και ελληνικό κόμμα που να μην θέλει να πάει η χώρα καλά. Έχουμε όμως διαφορετική πολιτική. Η πολιτική δικιά τους είναι να αυξήσουν το δημόσιο. Το δημόσιο έχει καταρρεύσει. Δεν μπορεί η χώρα με το δημόσιο να κινηθεί. Πρέπει να αποχωρήσει στον ιδιωτικό τομέα. Μόνο εκεί θα έρθουν επενδύσεις και μόνο μια κυβέρνηση που ο κόσμος θα πιστέψει και έξω θα δουν ότι μια σοβαρή κυβέρνηση είναι και θα έρθει να επενδύσει. Με το ΣΥΡΙΖΑ επενδύσεις δεν θα υπάρξουν ποτέ. Οι ενέργειες πρέπει να γίνουν για την καλύτερη δυνατή προώθηση των σταφυλιών και των προϊόντων τους στην ευρύτερη περιοχή της Καβάλας. Ήταν το θέμα της σύσκεψης που διεξήχθη στην αίθουσα Νικόλαος Μάρτης στην Περιφερειακή Ενότητα. Αξίζει να σημειωθεί ότι η σύσκεψη έγινε υπό την προεδρία του Αντιπεριφερειάρχη της Δράμας, του κ. Πατακάκη. Σημαντικά ήταν τα συμπεράσματα που εξήχθησαν από την σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε στην Περιφερειακή Ενότητα Καβάλας με θέμα την καλλιέργεια και την προώθηση των σταφυλιών της περιοχής. Σύμφωνα με τον Αντιπεριφερειάρχη Καβάλας, ο Αδρομαρκόπουλο, θα πρέπει να υπάρξουν άμεσες δράσεις και ενέργειες προς το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Μετά την σημερινή σύσκεψη, η οποία ολοκληρώθηκε πριν από λίγο, εκείνο το οποίο έχουμε είναι μία σειρά από επισημάνσεις, οι οποίες είναι σημαντικές και χρήσιμες. Αποδείχθηκε, για παράδειγμα, ότι υπάρχει ένα έλλειμμα σε συγκεκριμένες ποικιλίες που πρέπει να προχωρήσουμε σε πιστοποιήσεις, οι οποίες έχουν αφαιθεί. Διαπιστώθηκε ότι πρέπει να συνεχίσουμε την προσπάθεια για την εξεύρεση νέων ποικιλιών που θα βελτιώσουν τα επίπεδα κλιμάκωσης της παραγωγής την οποία έχουμε στο μέλλον. Και από την άλλη πλευρά πρέπει ταυτοχρόνως να δούμε και να προσπαθήσουμε στο να μπορέσουμε να δούμε κάποια θέματα στα οποία πρέπει να παρέμβει το Υπουργείο. Υπάρχουν ποικιλίες οι οποίες καλύπτονται από δικαιώματα και στην Ελλάδα δεν υπάρχει πλαίσιο να τις χρησιμοποιήσουμε. Και τέλος, εκείνο το οποίο επισημάνθηκε παντοδαπώς από όλες τις πλευρές είναι το γεγονός ότι η υπερβολική φορολόγηση οδηγεί σε μια κατάσταση όπου οι παραγωγοί πιέζουν προκειμένου, κάποιοι από τους παραγωγούς ασκούν πιέσεις προκειμένου να μην κόβονται νόμιμα παραστατικά για την εμπορία των προϊόντων. Κατά τη διάρκεια της σύσκεψης, ο θεματικός αντιπεριφερειάρχης Χρήστος Γάκης σημείωσε πως θα πρέπει να στηριχθούν οι καλλιεργητές σταφυλιού όσο το δυνατόν καλύτερα. Λέμε πάντα ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα στην όλη διαδικασία δεν είναι τόσο η παραγωγή, που είναι ένα κομμάτι κυρίως των σταφυλοπαραγωγών, όσο η διάθεση των προϊόντων στο εξωτερικό. Και νομίζω ότι οι έμποροι της Καβάλας που ασχολούνται με το εμπόριο του σταφυλιού και ιδιαίτερα πολλοί από αυτούς που είναι και έχουμε τη χαρά να τα φιλοξενούμε στον Δήμο Παγκαίου, τα συσκευαστήρια, στο δικό μας Δήμο, νομίζω ότι κάνουν το ρόλο τους πάρα πολύ καλά και ουσιαστικά, και γι' αυτό βλέπουμε και αποτελέσματα όσον αφορά την εμπορία των σταφυλιών. Εμείς ως Δήμος Παγκαίου προσπαθούμε το καλύτερο δυνατόν να ενισχύσουμε τους παραγωγούς ώστε έτσι να μπορέσουμε να ρίξουμε το κόστος παραγωγής. Συνδράμουμε με τις παρεμβάσεις που έχουμε κάνει στον τομέα της άρδευσης, με ουσιαστικές παρεμβάσεις τις οποίες ολοκληρώνονται και τώρα, και με τον Θόδωρο έχουμε προχωρήσει στην σύνταξη μιας νέας μελέτης ώστε να μεταφέρουμε νέες ποσότητες νερού στην περιοχή του Δήμου Παγκαίου και ιδιαίτερα στη Δημοτική Ενότητα Ορφανού από τον Στριμώνα. Ο Δήμαρχος Παγκαίου Φίλιππος Αναστασιάδης παρατήρησε πως ο Δήμος του προσπαθεί με όποιον τρόπο μπορεί και είναι εντός των θεσμικών του δυνατοτήτων να στηρίξει τους σταφυλοπαραγωγούς. Ότι ουσιαστικά όλοι γνωρίζουμε πως η παραγωγή σταφυλιών είναι από τους βασικούς πυλώνες της τοπικής οικονομίας, είναι από τα κύρια εξαγώγημα προϊόντα της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Και όλοι γνωρίζουμε ότι και ως χώρα τα τελευταία χρόνια, μετά την οικονομική κρίση, έχουμε θέσει ως στόχο την αύξηση των εξαγωγών. Πρέπει λοιπόν να στηριχθούν οι ποικιλίες αυτές, να στηριχθούν και οι εξαγωγοί των προϊόντων αυτών, προκειμένου να διατηρηθεί στο υψηλό επίπεδο που βρίσκεται και σήμερα. Τοπικά παράγουμε μία από τις καλύτερες ποικιλίες σε ποιότητα σε όλες τις ποικιλίες σταφυλιών. Φέτος, κατά γενική ομολογία, και όπως γνωρίζουμε, επειδή τυχάνει και οι γονείς μου να είναι καλλιεργητές αμπελιού, τα σταφύλια πήγανε καλά ως προς το επίπεδο των εξαγωγών. Μία ποικιλία, τα Βικτόρια, αντιμετώπισε ένα σοβαρό πρόβλημα ως προς τη διάθεσή τους στις αγορές. Και θα ήθελα και σήμερα να συζητήσουμε βασικά τα κύρια αίτια που οδήγησαν στο να μην μπορεί να διατεθεί όπως διατέθηκε τις προηγούμενες χρονιές η συγκεκριμένη ποικιλία στο εξωτερικό. Σε συζήτηση θα περάσουμε, κυρίες και κύριοι, τηλεφωνικά μαζί μας ο Αντιπεριφερειάρχης Καβάλας, ο κύριος Θόδωρος Μαρκόπουλος. Κύριε Μαρκόπουλε, καλησπέρα.
Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές. Σας ευχαριστώ θερμά που είστε μαζί μας και είστε μαζί μας πρωτίστως για να δούμε και να αναδείξουμε μαζί την γρήγορη κινητοποίηση της Περιφερειακής Αρχής στο ζήτημα της διάνοιξης του δρόμου στην περιοχή της Ιεράς Μονής του Αρχαγγέλου στην Θάσο. Κύριε Μαρκόπουλε, γρήγορη παρέμβαση. Φυσικά το πρόβλημα μη αναμενόμενο, αλλά ήσασταν εκεί. Κοιτάξτε, το πρόβλημα είναι μη αναμενόμενο σε ένα βαθμό, γιατί εκεί η περιοχή είναι μια πετρώδης περιοχή, δεν είναι όπως είναι η δυτική πλευρά της Θάσου, όπου υπάρχει πολύ χώμα και μεγάλες στερεοπαροχές και μεγάλες ποσότητες φερτών υλικών. Εκεί είναι βραχώδης, πετρώδης η περιοχή. Παρ' όλα αυτά μας έκανε την έκπληξη, είχαμε ισχυρές πυρκαγιές ακόμη και μέχρι τους στίχους της Ιεράς Μονής του Ταξιάρχη, και γι' αυτό το λόγο είχαμε τον δρόμο ο οποίος έκλεισε για κάποιες ώρες. Βεβαίως δουλέψαμε, απεγκλωβίστηκαν τα αυτοκίνητα και το λεωφορείο κινείται κανονικά. Αύριο το πρωί θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε με σκοπό να μπορέσουμε να καθαρίσουμε και τα τεχνικά της περιμετρικής οδού, δηλαδή τα γεφύρια, τα γεφυράκια, όλα αυτά εκεί που έχουν φράξει, και θέλουμε να πιστεύουμε ότι το ξεπεράσαμε, πάμε για τις επόμενες δυσκολίες. Είναι βέβαιο ότι το νησί της Θάσου φέτος θα μας βγάλει προβλήματα όσον αφορά τις πλημμύρες και όσον αφορά τις εμπλοκές που θα έχουμε με το δρόμο. Ταυτοχρόνως είχαμε και μία ζημιά κάποιων λίγων τετραγωνικών, αλλά είναι ζημιά οπωσδήποτε στην περιοχή του Καζαβιτίου, όπου το νερό της βροχής μας ξύλωσε κάποιο κομμάτι από το δρόμο, λίγα τετραγωνικά μέτρα βέβαια, αλλά και εκεί νομίζω ότι είναι υπό έλεγχο η κατάσταση. Πιστεύω θα μπορέσουμε να το συμμαζέψουμε. Βεβαίως εκκρεμεί το γεγονός ότι οι μελέτες του Δασαρχείου έχουν υπολογίσει ένα κόστος 9 εκατομμυρίων ευρώ δασοτεχνικών έργων που πρέπει να γίνουν στο νησί της Θάσου, επιπλέον του 1.440.000 που πρέπει να διατεθεί στην περιφέρεια προκειμένου να κάνουμε μια σειρά οδικών παρεμβάσεων για να αποφύγουμε ζημιές και να θωρακίσουμε την κατάσταση. Αλλά και χωρίς αυτά να έχουν εγκριθεί, κάνουμε μια προσπάθεια, υπηρεσιακοί παράγοντες, ο εντεταλμένος σύμβουλος του νησιού που είναι εκεί ο κ. Τσολάκης και εγώ προσωπικά, προκειμένου να μπορέσουμε να διατηρήσουμε την κατάσταση σε ένα καλό επίπεδο. Κύριε Μαρκόπουλο, οφείλω να πω και να αναγνωρίσω ότι είχαμε κάνει αυτή τη συζήτηση πριν από λίγο διάστημα. Συνεπώς, νομίζω ότι η ενημέρωσή σας ήταν πλήρης. Σε περίπτωση που έχουμε νέα προβλήματα, θα είμαστε εδώ για να το δούμε, να το καταγράψουμε. Απευχόμεθα φυσικά το ενδεχόμενο. Θα το δούμε όμως όταν θα έρθει η ώρα. Θέλω να αλλάξω κλίμα και να αλλάξουμε και να κλείσουμε με αυτό, κύριε την Περιφερειάρχα. Στην ενδιαφέρουσα σύσκεψη στο ρεπορτάζ που παρακολούθησαν οι τηλεθεατές μας αμέσως προηγουμένως, το ζήτημα της ο εξαγωγικός χαρακτήρας του κρασιού και η ενίσχυση αυτού του χαρακτήρα στο επίκεντρο του κρασιού των επιτραπέζιων σταφυλιών. Ζητώ συγγνώμη, δικό μου το λάθος, σταφυλιών και υποπροϊόντων έλεγα πριν. Θέλω να ρωτήσω, κύριε Μαρκόπουλε, από τη στιγμή που φαίνεται ότι έχουν γίνει πραγματικά βήματα τα τελευταία χρόνια, ακόμη και μέσα σε αυτήν την συγκυρία, το πώς βλέπετε εσείς να προχωρά το συγκεκριμένο ζήτημα τα επόμενα χρόνια, το επόμενο διάστημα, πώς μπορούν να ενισχυθούν οι παραγωγοί? Κοιτάξτε, εγώ και σαν αντιπεριφερειάρχης και σαν υποπόνος ξέρω ότι μέχρι το 1996 ο νομός Καβάλας, δηλαδή να το πω με άλλα λόγια, το μεγαλύτερο κέντρο παραγωγής επιτραπεζίων σταφυλιών στην Ελλάδα και στα Βαλκάνια, ήταν το συνηθισμένο αρνητικό παράδειγμα για την παραγωγή των προϊόντων του. Όχι μας έφταιγαν τα υπολείμματα, όχι η τυποποίηση, ήταν υπαρκτά προβλήματα. Στην πορεία όμως αυτών των τελευταίων 20 ετών έχουν γίνει πολύ μεγάλα βήματα. Μπορέσαμε, ξεπεράσαμε το πρόβλημα των υπολειμμάτων, πετύχαμε στις πιστοποιήσεις. Είμαστε σε πολύ καλό σημείο όσον αφορά τη συσκευασία και την τυποποίηση. Βεβαίως υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα για να γίνουν. Πρόσφατα το Περιφερειακό Συμβούλιο ενέκρινε την προγραμματική σύμβαση με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο προκειμένου να προχωρήσουμε σε μια μελέτη. Αυτές οι μελέτες χαρακτηρίζονται ως μελέτες άρσης των αναχωμάτων στην εμπορία, καμιά σχέση με τα αναχώματα τα δικά σας στην περιοχή του Εύρου. Εδώ είναι μην τα μελετάτε κύριε Μαρκόπουλε. Παρόλα αυτά είναι μια πρακτική η οποία
έτσι λέγεται, χρησιμοποιείται κατά κόρον στο εξωτερικό, θέλουμε να την εφαρμόσουμε και κυρίως εκεί το οποίο θέλουμε να τονίσουμε είναι ότι και στις δύσκολες χρονιές που έχουμε καταστροφές η περιφέρεια είναι παρούσα και στις χρονιές που χαμογελάμε όπως εν προκειμένου φέτος η περιφέρεια είναι παρούσα και σχεδιάζει από κοινού με τους δήμους, τους εξαγωγείς και όλους τους εμπλεκόμενους φορείς για την επόμενη μέρα και την επόμενη χρονιά. Λοιπόν, κύριε Μαρκόπουλε, παρούσα η Περιφερειακή Αρχή, παρόντες και εμείς για να αναδείξουμε τα καλά και τα κακά. Σας ευχαριστώ θερμότατα. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με την εκτεταμένη διακοπή ρεύματος που είχαμε σε διάφορες περιοχές της Αλεξανδρούπολης. Κυρίες και κύριοι, πάρα πολλά τα τηλεφωνήματά σας. Γι' αυτό δεν μπορούσαμε να κάνουμε διαφορετικά παρά να έχουμε μία απάντηση στον αέρα. Μαζί μας τηλεφωνικά ο κύριος Γιάννης Βαβίας, ο τομεάρχης του δικτύου της ΔΔΕ στην περιοχή της Αλεξανδρούπολης. Κύριε Βαβία, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, είχαμε πρόβλημα, είχαμε τηλέφωνα. Πρέπει να σας πω, σπάσαν τα τηλέφωνα. Το τηλεφωνικό μας κέντρο έσπασε, τα τηλέφωνα σπάσανε. Γι' αυτό σας καλέσαμε. Για να δώσουμε, το καταλαβαίνω, για να δώσουμε μια απάντηση. Κοιτάξτε, επειδή είμαστε σε δράση αυτή τη στιγμή, σε κάποια σημεία υπήρχε ένας ανεμοστρόβιλος, πήρε λαμαρίνες από μια αποθήκη και μας έκανε ζημιά σε μια κεντρική γραμμή και έτσι η κεντρική γραμμή αυτή δεν είχε, από αυτή δεν είχε ρεύμα ένα κομμάτι μεγάλο της πόλης. Κομματιαστά δώσαμε, αυτή τη στιγμή όμως που μιλάμε όλα τα σημεία έχουν ρεύμα, δεν έχει μόνο και θα πάρει σε λίγο το δωρικό και ένα μερικά σπίτια στην Οδό Άβαντος. Όλοι οι άλλοι έχουν ρεύμα. Συνεπώς, κύριε Βαβία, μπορούμε να πούμε ότι το πρόβλημα εντοπίστηκε, αντιμετωπίστηκε και είμαστε σε ετοιμότητα. Ναι, ναι. Πολύ ωραία. Στον υπόλοιπο νομό, στην περιοχή του Δερίου, εκεί πέρα έχουμε κάποια μικροπροβλήματα, όπου και εκεί σε λίγο λύνονται και υπήρχαν κάποια προβλήματα στην Οριστιάδα και εκεί αντιμετωπίστηκαν. Λοιπόν, είχαμε πολλά μικρά. Κύριε Βαβέα, ακούω τα τηλέφωνα. Δυνατό αέρα, η λάσπη και ο νοτιάς δεν μας έκανε προβλήματα. Μας έκαναν αυτές οι λαμαρίνες που φύγαν από μια αποθήκη κοντά στον υποσταθμό και μας έκαναν ζημιά σε μια κεντρική γραμμή. Λοιπόν, κύριε Βαβία, σαφής και κατανοητός. Το πρόβλημα λοιπόν επιλύεται. Δύο περιοχές μόνο δεν έχουν για την ώρα ρεύμα. Θα έχουν την επόμενη ώρα. Το κρατώ. Άκουσα τα τηλέφωνα να χτυπάνε. Είμαστε εδώ για να διευκολύνουμε το έργο σας, όχι για να το παρακολουθήσουμε. Σας αφήνω, σας ευχαριστώ θερμά. Λοιπόν, τώρα κυρίες και κύριοι, αλλάζοντας εντελώς θέμα και κλίμα, διακίνηση περισσότερων από 100 κιλών ειδικής κάναβης εντόπισε αστυνομία της Αλεξανδρούπολης, βάζοντας στόπ σε μια πρωτοφανή για την περιοχή ποσότητα του εν λόγω ναρκωτικού. Οι φερόμενοι δράστες συνελήφθησαν μετά από συντονισμένες ενέργειες των αστυνομικών και η υπόθεσή τους φυσικά πήρε τον δρόμο της δικαιοσύνης. Σε πρωτοφανή σύλληψη για τα δεδομένα της Αλεξανδρούπολης προχώρησαν οι άνδρες της αστυνομικής υποδιεύθυνσης αφού εντόπισαν και συνέλαβαν ένα ζευγάρι διακινητών, το οποίο σύμφωνα με ασφαλείς πληροφορίες είχε στην κατοχή του περισσότερα από 100 κιλά ειδικής κάναβης. Οι αστυνομικοί εντόπισαν πριν μερικές ημέρες άνδρα, ο οποίος έκρυψε την τεράστια αυτή ποσότητα ναρκωτικών ουσιών σε περιοχή κοντά στο 7ο χιλιόμετρο Αλεξανδρούπολης συνόρων. Άμεσα διοργανώθηκε αστυνομική επιχείρηση παρακολούθησης και σήμερα ο φερόμενος ως δράστης, συνοδευόμενος από την κατά της ίδιας ασφαλής πληροφορίες σύντροφό του, συνελήφθη στο χώρο όπου βρίσκονταν κρυμμένα τα ναρκωτικά. Οι δύο κατηγορούμενοι, Αλεξανδρουπολίτες, θα οδηγηθούν στον εισαγγελέα, ενώ την προανάκριση διενεργεί η αστυνομική υποδιεύθυνση της πόλης. Για τη συγκεκριμένη υπόθεση, φυσικά, κυρίες και κύριοι, οποιασδήποτε πληροφορίες προκύψουν μέσα από το ρεπορτάζ και τις δικές μας πηγές και πληροφορίες, φυσικά θα τις μεταφέρουμε είτε μέσω της Δέλτα Τηλεόρασης είτε μέσω του Δέλτα FM. Συνεχίζοντας τώρα την πρόσφατη σύλληψη των 7 αλλοιών που κατηγορούνται για παράνομη πώληση ψαριών, σχολίασε ο πρόεδρος του Συλλόγου της Αλεξανδρούπολης, ο κ. Δημήτρης Αρίκας. Ο ίδιος μίλησε για ηλιπή ενημέρωση του κλάδου, όπως και γενικότερα του πρωτογενούς τομέα, πάνω κυρίως στα ζητήματα της φορολόγησης, τα οποία αλλάζουν συνεχώς. Τον δρόμο της δικαιοσύνης πήρε η υπόθεση των 7 αλλιέων που συνελήφθησαν από λουμ ψάρια στο λιμανάκι της Αλεξανδρούπολης πριν από μερικές ημέρες. Οι 7 άνδρες αντιμετωπίζουν την κατηγορία άσκησης υπαίθριου εμπορίου άνευ άδειας. Σύμφωνα με πληροφορίες, μετά από έρευνα, διαπιστώθηκε ότι πολλούσαν αλλιεύματα από την προβλήτα και όχι μέσα από το παράκτιο επαγγελματικό αλλιευτικό σκάφος, κάνοντας χρήση χερσαίου χώρου του λιμένα χωρίς την προβλεπόμενη άδεια. Δεν έχουμε δει ακόμη τις κατηγορίες, δεν έχουν απαγγελθεί ακόμη, τουλάχιστον δεν έχουν φτάσει στα χέρια τα δικά μου.
Απλά περιμένουμε να δούμε για ποιον ακριβώς και με ποιες λεπτομέρειες έχουν γίνει όλα αυτά. Κοιτάξτε, τα σημεία πώλησης τα καθορίζει ο οργανισμός μαζί με το λιμεναρχείο. Από εκεί και μετά δεν νομίζω ότι υπήρχε κάποια παρανομία σε αυτό, γιατί είναι κεκτημένο δικαίωμα ο κάθε παραγωγός να πουλάει τα προϊόντα του. Από εκεί και μετά είναι το αν και κατά πόσο οι ίδιοι τηρούν τις προϋποθέσεις που υπάρχουν για να γίνεται η πώληση αυτή. Ο κύριος Σαρίκας επεσήμανε ότι το συμβάν, όπως και παραπλήσια συμβάντα, είναι αποτέλεσμα ελλιπούς ενημέρωσης του κλάδου επί ζητημάτων που αφορούν τη φορολογία. Πρότασή του είναι κάθε φορά που αλλάζει κάτι στην σχετική νομοθεσία να γίνονται ειδικές ενημερώσεις στους κλάδους που αφορούν. Το βασικότερο είναι να γίνει μία ενημέρωση, κάτι που θα έπρεπε να έχει γίνει από πριν. Να γίνει μία ενημέρωση, γιατί πολλοί. Μα πάρα πολλοί επαγγελματίες, είτε είναι αγρότες, είτε είναι ψαράδες, είτε δεν ξέρω τι άλλο είναι, δεν έχουν υπόψη τους τις διαφορές που έχουν προκύψει τα τελευταία χρόνια όσον αφορά τα φοροτεχνικά. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μην έχουν γνώση το τι πρέπει ακριβώς να έχουν ως στοιχεία για να μπορούν να κάνουν το εμπόριό τους. Αυτό λοιπόν θα έπρεπε από την αρχή να, και όταν γίνεται κάποιος νόμος, θεσπίζεται κάποιος νόμος, να λαμβάνεται υπόψη από τους ιδίους και αν είναι δυνατόν να γίνεται μία ενημέρωση από τις καθήλυνα αρμόδιες υπηρεσίες. Όποιες και αν είναι αυτές. Και στην συγκεκριμένη περίπτωση θεωρώ και πιστεύω ότι είναι του λιμεναρχείου υπόθεση, σε κάτι που έχουμε έρθει τελευταία σε επαφή και μας έχουν ενημερώσει ότι θα γίνει μια γενικότερη ενημέρωση για να γνωρίζει ο καθένας το τι πρέπει και πώς θα πρέπει να διαθέτει τα προϊόντα του. Αυτό είναι το α και το ω, θέλω να πιστεύω. Με την απαραίτητη πιστοποίηση και με τη συνδρομή του Υπουργείου Τουρισμού και της Υπουργού Έλενας Κουντουρά, ξεκινάει η κατάθεση μελέτης για τον εξοραϊσμό του ξενοδοχείου στις ιαματικές πηγές στην Τραϊανούπολη και στον εξοπλισμό του θεραπευτηρίου, σύμφωνα τουλάχιστον όσα δήλωσε ο Δήμαρχος της Αλεξανδρούπολης, ο κ. Λαμπάκης. Πιστοποιημένες πλέον είναι οι ιαματικές πηγές στην Τραϊανούπολη του Δήμου Αλεξανδρούπολη, σύμφωνα με τον Δήμαρχο Βαγγέλη Λαμπάκη. Αυτό πρακτικά σημαίνει πως ξεκινά και η ανακαίνιση εκβάθρων της ξενοδοχειακής μονάδας που θα γίνει σύμφωνα με τον Δήμαρχο τριών αστέρων. Αυτό οφείλεται στην κυρία Κουντουρά, την οποία την ευχαριστώ δημοσίως, γιατί επέδειξε μια συμπεριφορά στον τόπο μας, στον Εύρο γενικότερα, η οποία ήταν απαραίτητο να συμβεί για να μπορέσουμε έτσι να έχουμε την πιστοποίηση αυτή, η οποία μας ανοίγει τώρα τις πόρτες, και σας πληροφορώ ότι ήδη έχει αρχίσει εξ αυτού του γεγονότος η κατάρτιση μιας μελέτης για τον εξοραϊσμό του ξενοδοχείου μας στην Τραϊανούπολη, ώστε να μπορέσουμε να τον αναβιβάσουμε σε μεγαλύτερη ποιότητα τριών αστέρων προς 3,5, αν το λέω καλά γιατί δεν είμαι εξειδικευμένος. Παράλληλα θα κατασκευαστεί στο υδροθεραπευτήριο μεγάλη πισίνα 20 ατόμων, όπως επίσης θα γίνει και αλλαγή όλου του εξοπλισμού. Ταυτόχρονα η μελέτη μας περιλαμβάνει μία πισίνα μέσα στο υδροθεραπευτήριο των 20 τουλάχιστον ατόμων και βέβαια αλλαγή στο υδροθεραπευτήριο όλου του εξοπλισμού, όλων των μπανιέρων, των πλακιδίων και ό,τι άλλο υπάρχει ενδιάμεσα από τους χώρους που ενώνουν τις πτέρυγες των μονάδων του ξενοδοχείου αλλά και του υδροθεραπευτηρίου. Έτσι, μαζί με τον κύριο Αρβανιτίδη και τις τεχνικές υπηρεσίες προχωρήσαμε σε ένα σχεδιασμό προκειμένου με ανεκτή δυνατότητα να μπορούμε να διαφημίσουμε αυτό το προϊόν το τουριστικό, το οποίο μας άνοιξε τις πόρτες, τις πύλες η κυρία Κουντουράκη, η οποία παρακολουθεί όλες τις εργασίες αυτής της Επιτροπής που έχουν σχέση με τον τουρισμό. Σε συνέχεια το ρεπορτάζ μόλις παρακολουθήσατε, κυρίες και κύριοι, περί ανούσιων καθυστερήσεων επί βασικών παρεμβάσεων που πρέπει να γίνουν στα Λουτρά, μίλησε σχολιάζοντας τις δηλώσεις που προηγήθηκαν ο επικεφαλής παράταξης ανάσα για την Αλεξανδρούπολη, κ. Παύλος Μιχαηλίδης. Το ζήτημα των λουτρών της Τραϊανούπολης επαναφέρει στην επικαιρότητα ο επικεφαλής της παράταξης ανάσα για την Αλεξανδρούπολη, Παύλος Μιχαηλίδης. Ως δημοτική παράταξη, εδώ και ένα χρόνο ακριβώς, επισκεφθήκαμε την Δημοτική Ενότητα της Τραϊανούπολης και συγκεκριμένα το χώρο των ιαματικών λουτρών, όπου
αναδείξαμε την εγκατάλειψη που υπάρχει από πλευράς της Δημοτικής Αρχής και μάλιστα σε σύγκριση με άλλες περιοχές της Ελλάδος, με πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα τα Λουτρά Πόζαρ στην Αριδαία. Η απάντηση τότε πριν από ένα χρόνο στη δική μας την επίσκεψη στον χώρο των Ιαματικών Λουτρών από πλευράς του κυρίου Λαμπάκη ήταν άμεση. Με δηλώσεις του τότε στα τοπικά μέσα είπε πως στους στόχους της Δημοτικής Αρχής είναι το 2016 να γίνει ένα νέο υδροθεραπευτήριο εκεί πέρα. Και μάλιστα άφησε να εννοηθεί ότι υπάρχουν και συγκεκριμένοι υποψήφοι επενδυτές. Ανταυτού δεν έχει γίνει τίποτα μέχρι σήμερα. Προχωρώντας σε αναπόφευκτη σύγκριση με τους δήμους Καβάλας και Μίκης, ο κ. Μιχαλίδης εξηγεί πως αυτοί οι δύο δήμοι αγκάλιασαν και επιμελήθηκαν την γρήγορη αξιοποίηση των λουτρών τους, αντίθετα με το Δήμο Αλεξανδρούπολης, όπου και το θέμα διαιωνίζεται χωρίς λόγο, δηλώνει χαρακτηριστικά. Βλέπουμε και διαβάζουμε ότι στην Καβάλα, όπως και ο Δήμος της Μίκης στην Ξάνθη στο προηγούμενο ΕΣΠΑ, ο Δήμος λοιπόν της Καβάλας είναι έτοιμος με μεθοδικές κινήσεις να υποβάλει την πρότασή του για χρηματοδότηση στο νέο ΕΣΠΑ με σκοπό να αξιοποιήσει το πυλοθεραπευτήριο Ταλασπόλουτρα στις Κρινίδες, θέτοντας ως στόχο, όπως λένε και τα ρεπορτάζ, να καταστεί η Καβάλα Ευρωπαϊκό Κέντρο Ιαματικού Τουρισμού. Η απάντηση του κυρίου Λαμπάκη, από ό,τι πληροφορηθήκαμε εχθές, ήταν και πάλι μια πιστοποίηση που έχουμε λάβει από το Υπουργείο Τουρισμού, μόνο που αυτή η πιστοποίηση είναι ένα παλιό νέο, δεν αποτελεί καμία δικαιολογία, διότι 24 το τελευταίο εξάμηνο είναι μια είδηση του Μαΐου, αν δεν κάνω λάθος, το 2016, μια παλιά ιστορία, όπου 24 πηγές, ιαματικές πηγές σε όλη την Ελλάδα είχαν πιστοποιηθεί από το Υπουργείο Τουρισμού, μεταξύ των οποίων και τα Λουτρά της Τραϊανούπολης, αλλά και τα Λασπόλουτρα στις Κρινίδες, μόνο που ο Δήμος της Καβάλας δεν το είχε αυτός δικαιολογία, είχε ετοιμαστεί με τις κατάλληλες μελέτες, με σκοπό να υποβάλει τώρα στο νέο ΕΣΠΑ, όπως προείπα, την χρηματοδότηση για την ανάδειξη των δικών τους ιαματικών λουτρών. Βάσει της πρότασης που κατέθεσε ο ίδιος, πρέπει άμεσα η Δημοτική Αρχή να επιμεληθεί του χώρου, ξεκινώντας με την συντήρηση των λουτρών και στην συνέχεια να προχωρήσει σε καλύτερη αξιοποίησή τους. Αυτό που θα πρέπει να κάνει η Δημοτική Αρχή, και το έχουμε και εμείς επισημάνει, είναι πρώτον να αφήσει τα μεγαλεπίβολα σχέδια, που και αυτά καλώς να ορίσουν περί επενδυτών και πεντάστερων ξενοδοχείων, να συμμαζέψει άμεσα εκεί πέρα την κατάσταση, να γίνει μια βελτίωση των υπάρχουσων υποδομών και φυσικά να ξεκινήσουν κάποιες μελέτες που σήμερα, τουλάχιστον από ό,τι πληροφορηθήκαμε, αποφάσισε τελικά, αν ισχύει και αυτό, οι υπηρεσίες του Δήμου να προβούν εκεί πέρα σε μια μελέτη αναβάθμισης και φυσικά αξιοποίησης του συγκεκριμένου χώρου. Εξάλλου, είναι μια ιστορία που τη συζητάμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δεν είναι σήμερα το πρόβλημα με τα ιαματικά λουτρά της Τριανόπολης. Νομίζω η κάθε Δημοτική Αρχή το είχε μέσα στο πρόγραμμά της, το εξήγηλε. Είναι κάτι το οποίο το συζητάμε δυστυχώς εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τη στιγμή που σε όλη την Ελλάδα βλέπουμε ιαματικά λουτρά να αξιοποιούνται και πολλοί κόσμοι φυσικά να τα επισκέφτεται και από εδώ από την περιοχή μας. Τώρα, κυρίες και κύριοι, πάμε σε συζήτηση. Μαζί μας, όπως κάθε μέρα, ο Φάνης ο Μαλκίδης. Φάνη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πρέπει να πω στους τηλεθεατές μας ότι, και να τους το υπενθυμίσω, ότι χθες τους τάξαμε πως θα μιλήσουμε για το πλαστικό χρήμα, αλλά νομίζω ότι όλα τα λεφτά σήμερα και για το επόμενο διάστημα είναι το γεγονός ότι ο κύριος Τραμπ αποτελεί τον νέο, τον 45ο πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Αναγκαστικά, Γιάννη, γιατί από τη στιγμή που υπάρχουν τέτοιες εξελίξεις, ούτε καν οι ίδιοι Αμερικανοί τις περιμέναν. Οπότε, ό,τι και να πούμε εμείς ή να αλλάξουμε την ατζέντα ή να προσπαθήσουμε να αλλάξουμε την ατζέντα, δεν μπορούμε να κάνουμε απολύτως τίποτα. Λοιπόν, Φάνη, δεν ξέρω, ειλικρινά στο λέω, δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Από το τι περιμέναμε να ψηφιστεί, από το ίδιο το εκλογικό σώμα που ανέδειξε τον κύριο Τραμπ, από τις απώλειες σε ψήφους που περίμενε να πάρει η Χίλαρη Κλίντον, από το γεγονός της ίδιας της ήττας, από το τι σηματοδοτεί για τη χώρα μας, είναι πάρα πολλά. Θα ήθελα να με βοηθήσει να τα βάλουμε σε σειρά, καθώς πραγματικά μέχρι χθες, μέχρι τις 4.30 παρακολουθούσα. Όλα αυτά τα ερωτήματα έρχονταν το ένα πίσω από το άλλο και πραγματικά μέχρι σήμερα δεν έχω καταφέρει να βάλω σειρά. Μίλησα με πάρα πολλούς ανθρώπους στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, και Αμερικανούς και Έλληνες. Έχει ενδιαφέρον να σου πω ορισμένα στοιχεία που αποκόμισα από αυτές τις συζητήσεις. Πρώτον είναι ότι θα το λέγαμε, το είπανε και αυτοί βέβαια οι Έλληνες γνωρίζοντας την ιστορία, οι Αμερικανοί το είπανε με το δικό τους τρόπο, οι Έλληνες μου είπαν από τη σκύλα στη χάριβδη. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο στοιχείο, ομαδοποιώντας σε ό,τι αφορά τους Αμερικανούς, είναι ότι δεν ενδιαφέρομαι. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι δεν ενδιαφέρθηκαν, παρότι υπήρχε ένα μεγάλο ποσοστό όπου συμμετείχε σε εκλογές, αλλά παρόλα αυτά θεωρούσαν ότι και η μία υποψηφιότητα και η άλλη δεν ήταν αντάξια των ΗΠΑ της Αμερικής. Τώρα, σε ό,τι αφορά, επανέρχομαι στους Έλληνες των ΗΠΑ.
μου μετέφεραν το γεγονός ότι και οι δύο υποψηφιότητες ήταν πραγματικά μικρότερες των προσδοκιών που μπορεί να έχει ένας Αμερικανός πολίτης. Πολλό δε μάλλον ένας Έλληνας ο οποίος περιμένει από τον Αμερικανό πρόεδρο αρκετά πράγματα και για την Ελλάδα και για την Κύπρο. Για την Ελλάδα λόγω της κατάστασης που βρίσκεται και για την Κύπρο λόγω του γεγονότος ότι προχθές ξεκίνησαν οι συνομιλίες για την προσδοκόμενη λύση. Το λύση μέσα εκατομμύρια εισαγωγικά. Πάμε ξανά στους Αμερικανούς και κλείνω τον πρώτο κύκλο. Οι Αμερικανοί επίσης μου μετέφεραν τον προβληματισμό τους για το πόσο τελικά οι ΗΠΑ θα φύγουν από αυτήν την εσωστρέφεια, τη βλέπουν πάρα πολύ. Μια εσωστρέφεια όμως η οποία θα είναι πάρα πολύ δύσκολη να την υπερκεράσει, να την ξεπεράσει ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αυτό το παρελθόν. Δεν γνωρίζουν το μέλλον, κυρίως όμως γνωρίζουν αυτό το παρελθόν, το οποίο όπως ξέρεις πάρα πολύ καλά, όχι μόνο είναι εσωστρεφές, αλλά ουσιαστικά είναι αυτό το οποίο χαρακτήρισε τις ΗΠΑ για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Δεν μας ενδιαφέρει τίποτα άλλο παρά μόνο να κάνουμε λεφτά. Φάνη, σήμερα το πρωί με ρώτησε φίλος στο δρόμο τι πιστεύω ότι είναι αυτό το αποτέλεσμα. Με μία φράση του απάντησα ότι νομίζω ότι σηματοδοτεί την περιχαράκωση στα εθνικά σύνορα όχι μόνο των ΗΠΑ, αλλά μία παγκόσμια τέτοια τάση. Πολλές φορές έχουμε συζητήσει μαζί την άνοδο ακροδεξιών κινημάτων και κομμάτων. Μέσα σε αυτό το γεγονός ότι η Μαρίν Λε Πεν ήταν η πρώτη η οποία συνεχάρει τον Ντόναλντ Τραμπ. Το γεγονός ότι η Τουρκία έσπευσε να τον συνεχάρει λίγο αργότερα. Βάζοντας όλο αυτό το ιδιαίτερο μείγμα μέσα στην κουβέντα, τι σημαίνει αυτό για την πολιτική της ελεύθερης αγοράς, πολιτική των ελεύθερων συνόρων, της ελεύθερης διακίνησης προϊόντων, αγαθών αλλά και των ίδιων των ανθρώπων. Με διαφορά πάντως ώρας, έχει ενδιαφέρον αυτό που σου λέω, με τη διαφορά της ώρας ο Πούτιν ήταν αυτός ο οποίος. Σωστό. Ο οποίος συνεχάρει πρώτον στον Τραμπ, γιατί νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον να το πούμε και αυτό. Κατέληξε στο μήνυμά του ότι πρέπει να αποκατασταθούν οι σχέσεις οι οποίες είναι τραυματισμένες όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Αν κρίνω το γεγονός των αντιδράσεων, αν κρίνω το γεγονός ιδιαίτερα από την Ευρωπαϊκή Ένωση που μας ενδιαφέρει, αν κρίνω το γεγονός ότι αυτό που περιέγραψες, δηλαδή κόμματα, κομματίδια, κυβερνήτες, αντιπολίτευση που βρίσκονται σε αυτόν τον χώρο, θεωρητικά χάρηκαν με την εκλογή ενός ανθρώπου ο οποίος βάζει το ζήτημα πρώτα της Αμερικής και μετά όλα τα άλλα. Κατά τη γνώμη μου όμως αυτό. Δεν μπορεί να αναιρέσει το γεγονός ότι οι ΗΠΑ, το δήλωσε και στο μήνυμά του άλλωστε ο νέος πρόεδρος, ότι δεν θα είμαστε αδιάφοροι για τις εξελίξεις που θα υπάρξουν το επόμενο χρονικό διάστημα για τον κόσμο. Μας ενδιαφέρει πρώτα η Αμερική, μας ενδιαφέρει το σπίτι μας, αλλά θέλουμε να είμαστε δίκαιοι με όλους μας. Τώρα, τι σημαίνει δίκαιο με όλους μας, η Πυθία θα μπορούσε να μας απαντήσει με πιο σαφή τρόπο. Φάνησε ότι έχει να κάνει με τη δική μας χώρα. Το Make America Great Again είναι το σύνθημα το οποίο επικράτησε από τον Ντόναλντ Τραμπ. Ένα σύνθημα το οποίο σηματοδοτεί και την ίδια την πολιτική του, την οποία μερικώς αναλύσαμε τώρα. Από την πλευρά της δικής μας κυβέρνησης, είδα πριν από λίγο στο κινητό, στο email μου, το συγχαρητήριο μήνυμα του Προέδρου της Δημοκρατίας προς τον Ντόναλντ Τραμπ. Μεταξύ άλλων, το μήνυμα του Προέδρου είναι να συνεχίσουμε αυτή την σχέση φιλίας που διέπει τις δύο χώρες τα τελευταία χρόνια. Μήνυμα ενότητας προφανώς. Όσο οφείλει να κάνει από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Από την κυβέρνηση του Αθηναϊκού Πρακτορείου επικαλέστηκε πηγή η οποία επεσήμανε πως η αλλαγή στην Προεδρία δεν σηματοδοτεί κάτι άλλο παρότι είναι ο Ρεπουμπλικάνος Τραμπ στην θέση του Δημοκρατικού Ομπάμα. Η επίσκεψη Ομπάμα έχει την ίδια σημασία. Τελικώς, τι σηματοδοτεί σε πρώτη ανάλυση ως πρώτη σκέψη για τη χώρα μας αυτή η εκλογή? Θα τολμήσω μια άκρος ρεαλιστική, για να μην πω υπερρεαλιστική σκέψη και σχόλιο. Για τις ΗΠΑ η Ελλάδα είναι ένα πυροελάχιστο μέγεθος. Ας είμαστε ειλικρινείς. Και αυτό φαίνεται από πάρα πολλές περιπτώσεις όπου όχι μόνο στην παρούσα συγκυρία αλλά γενικότερα σε μια κατάσταση προγενέστερη δεν αποτελούσε ένα σημαντικό κρίκο μιας αλυσίδας στις διεθνείς σχέσεις και κυρίως στις σχέσεις που ήθελε να αναπτύξει στην περιοχή. Αυτή είναι μια πραγματικότητα, δεν πρέπει να την ξεχνάμε. Η Ελλάδα έχει μια βαρύνουσα σημασία αλλά φτάνει ως ένα σημείο. Σε αυτό δεν αφηθύνεται ούτε η Ελλάδα ως ιστορικό υπόβαθρο, ούτε ως κληρονομιά, ούτε ως γεωγραφική θέση. Το αντίθετο, αν μπορούσε η Ελλάδα να έχει βάρος πολιτισμικό, οικονομικό, κοινωνικό και φυσικά γεωγραφικό, θα μπορούσαμε να είμαστε ένας ισχυρός κρίκος. Όμως υπάρχουν σχετικές ευθύνες, τις οποίες δεν είναι τις παρούσες για να τις αναλύσουμε. Αυτή τη στιγμή οι ΗΠΑ έχει κάποιους συγκεκριμένους συμμάχους, να το πω ευθέως, Τουρκία. Όχι μόνο οικονομικά, επειδή ο Τραμπ έχει κάνει επενδύσεις εκεί, αλλά γιατί έχει σημασία για την Τουρκία αυτή τη στιγμή οι Ηνωμένες Πολιτείες και για τις Ηνωμένες Πολιτείες η Τουρκία. Έχει σημασία χώρες όπως το Αζερμπαϊτζάν, μπορεί να σου φαίνεται παράξενο, αλλά πράγματι έχει σημασία.
Έχουν χώρες αυτονόητο και εύλογο όπως το Ισραήλ. Έχουν χώρες οι οποίες για όλο αυτό το χρονικό διάστημα έχουν μια σαφή σχέση και προσανατολισμό προς τις ΗΠΑ. Αυτό δεν σημαίνει ότι η Ελλάδα, επειδή βρίσκεται σε αυτή τη θέση λόγω της πολιτικής και των λαθών που έχουν υπάρξει στο προηγούμενο χρονικό διάστημα, δεν θα έχει τον, αν θέλεις, τον έλεγχο στις διμερείς σχέσεις. Κατά τη γνώμη μου, και ο Τραμπ, όπως και η Κλίντον και οι προηγούμενοι πρόεδροι, να θέσω και ένα, και να κλείσω τουλάχιστον αυτή την τοποθέτησή μου. Θυμάσαι, τουλάχιστον ιστορικά, ότι όταν είχε βγει ο Κάρτερ ή όταν είχε βγει ο Ρίγκαν, υπήρχαν κάποιες, αν θέλεις, προσδοκίες. Αυτές οι προσδοκίες διαλύθηκαν την επόμενη μέρα. Να σου πω επίσης ότι όταν βγήκε ο Τζορτζ Μπους ο νεότερος, η πρώτη πράξη που έκανε ως Αμερικανός πρόεδρος ήταν να αναγνωρίσει την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία, η οποία παρανόμως και ψευδώς χρησιμοποιεί το όνομα Μακεδονία, ως Μακεδονία. Παρότι ο Τζορτζ Μπους στηρίχτηκε από τους Έλληνες των ΗΠΑ, όπως τώρα και ο Τραμπ, τον οποίο στήριξαν πάνω από 90% σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχω. Λοιπόν, Φάνη, θέλω να κλείσουμε κάπως διαφορετικά. Έβλεπα ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον ρεπορτάζ, δεν θυμάμαι το δίκτυο. Ρεπορτάζ στον δρόμο που Αμερικανός ρεπόρτερ ρωτούσε τους πολίτες λίγες μέρες πριν τις εκλογές αν γνωρίζουν σε πόσες χώρες βομβαρδίζει αυτή τη στιγμή η Αμερική. Η απάντηση δεν την ήξερα ούτε εγώ, το ομολόγω, ήταν 7. Η Αμερική αυτή τη στιγμή μετέχει στους βομβαρδισμούς ή στις σειράξεις μικρότερες ή μεγαλύτερες 7 χωρών. Με τον Ντόναλντ Τραμπ θα γίνουν λιγότερες ή περισσότερες? Δεν το ξέρω. Πάντως, να σου πω και μια άλλη ερώτηση η οποία τέθηκε το προηγούμενο χρονικό διάστημα, ειδικά πέρσι και φυσικά εξελίχθηκε για ακόμη μια φορά. Έχω υπόψη μου και το δίκτυο, έχω υπόψη μου και τον αριθμό των ερωτηθέντων. Ρώτησαν τους Αμερικανούς πολίτες πού βρίσκεται η Ελλάδα. Θέλω να μου πεις σε ποια ήπειρο απάντησε η συντριπτική τους πλειοψηφία. Έλα, μην μου πεις Αφρική τώρα ή Ασία. Ναι, Αφρική. Ασία και Αφρική. Α, ωραία. Έπεσα μέσα. Φάνη Μαλκίδη, σε ευχαριστώ θερμά. Καλό βράδυ. Ως πλήγμα για την περιοχή της Καβάλας χαρακτηρίζει τη μη συμμετοχή του Τρίφωνα Αλεξιάδη στην κυβέρνηση η δήμαρχος η κυρία Τσανάγκα. Ο κύριος Αλεξιάδης κατάγεται από τον ομό της Καβάλας και σύμφωνα με την ίδια τη δήμαρχο στάθηκε πραγματικός αρρωγός στην επίλυση θεμάτων που αφορούν στην περιοχή. Ως μια αρνητική εξέλιξη και απώλεια για τα θέματα του Δήμου Καβάλας χαρακτηρίζει η δήμαρχος Καβάλας Δήμητρα Τσανάκα το γεγονός ότι ο Τρίφων Αλεξιάδης δεν λαμβάνει μέρος στο κυβερνητικό σχήμα. Ο κύριος Αλεξιάδης κατάγεται από την Καβάλα και έχει αναλάβει, όπως λέει η δήμαρχος της πόλης, να τρέξει κάποια σημαντικά ζητήματα του Δήμου και ευρύτερα της περιοχής. Μεγάλη απώλεια για την πόλη της Καβάλας και για το Δήμο Καβάλας. Το γεγονός ότι δεν συμπεριελήφθη στο νέο σχήμα μετά τον ανασχηματισμό ο κύριος Αλεξιάδης. Ο κύριος Αλεξιάδης, γνήσιος καβαλιώτης, γνώριζε πάρα πολλά ζητήματα από το Δήμο, είχε αναλάβει να τα τρέξει, πηγαίναμε πάρα πολύ καλά και όχι μόνο από εδώ και νομίζω και από το Δήμο Νέστου, είχε αναλάβει να τα τρέξει και τώρα είμαστε στη μέση. Η δήμαρχος Καβάλας σημειώνει παράλληλα πως παρά το γεγονός ότι ο κύριος Αλεξιάδης δεν κατέχει κάποιο χαρτοφυλάκιο, θα μπορεί και πάλι με τη δράση του να συνδράμει για το Δήμο της Καβάλας σε διάφορες υποθέσεις. Μέχρι να ενημερωθούν οι καινούργιοι υπουργοί, πιστεύω ότι ο άνθρωπος έτσι κι αλλιώς πάλι θα βοηθήσει, γιατί εγώ την άλλη μέρα τον πήρα τηλέφωνο. Και η αντίδρασή του ήταν, τώρα Δήμητρα θα έχουμε και καιρό να πιούμε ένα ούζο παρέα που μου το έχει τάξει και δεν είχα χρόνο να το κάνουμε. Λοιπόν, πιστεύω ότι ούτως ή άλλως θα βοηθήσει πάλι το Δήμο, διότι κακά τα ψέματα, η σκιά ενός Υπουργού Οικονομικών είναι βαριά σκιά και έχει μεγάλη αξία. Οι προοπτικές μέσω του νέου προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης 2014-2020 αναλύθηκαν στη συζήτηση με τον Τέος Κοσμήτορα του Γεωπονικού Πανεπιστημίου των Αθηνών, τον καθηγητή Κύρο Σκαράκη, στο πλαίσιο της εκπομπής Ανοιχτά Χαρτιά. Συζητήθηκαν οι λάθος ενέργειες των προηγούμενων ετών, αλλά και οι στοχευμένες για την περιοχή του Εύρου καλλιέργειες που μπορούν να εξεταστούν σοβαρά, ιδίως από τους νέους αγρότες. Παρακολουθήστε μαζί μας ένα εκτεταμένο απόσπασμα της συνέντευξης.
Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σας καλωσορίζουμε μέσα από τα ανοιχτά χαρτιά σε μια εκπομπή στην οποία θα έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθήσετε μια κατ' εμέ εξαιρετικά ενδιαφέρουσα συζήτηση, η οποία θα στραφεί γύρω από τον πρωτογενή τομέα, γύρω από τις προοπτικές που δημιουργεί ο πρωτογενής τομέας. Μια εκπομπή η οποία θα επικεντρώσει, θα κάνει focus στα ζητήματα των γεωργών, στα ζητήματα των νέων αγροτών, αλλά και ποιες είναι οι καλλιέργειες εκείνες που δημιουργούν πραγματικά δυναμική προοπτική για τους ίδιους και την επόμενη μέρα στην δική τους οικονομική ζωή και παρουσία. Μαζί μας ένας εξαιρετικά ενδιαφέρον καλεσμένος, ο καθηγητής κύριος Γιώργος Καράκης, θέος κοσμήτωρας του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Σας ευχαριστώ θερμά για την δυνατότητα, κύριε Καράκη. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και χαίρομαι που είμαι εδώ. Χαίρομαι και εγώ ιδιαίτερα. Βέβαια, δεν θα αναφέρω όλες τις υπόλοιπες ιδιότητές σας, γιατί νομίζω ότι για το σύντομο βιογραφικό σας που έχω στα χέρια μου θα χρειαζόμουν περίπου κανένα τέταρτο. Θα προχωρήσω όμως και θα επικαλεστώ την εμπειρία σας σε εξαιρετικά ενδιαφέροντα ζητήματα, κύριε Καράκη. Και πρέπει να πω ότι η ευκαιρία της συζήτησής μας και να το γνωστοποιήσω στους τηλεθεατές μας είναι το γεγονός ότι έχω μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα ημερίδα στο βόρειο κομμάτι του νομού μας. Μια ημερίδα αναφορικά με τις ευκαιρίες χρηματοδότησης μέσω του νέου προγράμματος αγροτικής ανάπτυξης. Και μαζί θα ήθελα να σταθούμε στο εξαιρετικά ενδιαφέρον πλαίσιο, για άλλους εκρηκτικό, αλλά σε κάθε περίπτωση ενδιαφέρον πλαίσιο, που έχει δημιουργηθεί γύρω από τον πρωτογενή τομέα. Η κυβέρνηση λέει ότι πρέπει να επενδύσουμε εκεί. Η αξιωματική αντιπολίτευση λέει ότι πρέπει να επενδύσουμε εκεί. Όλα τα κόμματα λένε ότι είναι ο μοχλός εξόδου από την κρίση. Πώς μεταφράζεται αυτή η πολιτική στήριξη από τα λόγια στην πράξη στους ανθρώπους του πρωτογενού τομέα? Το ερώτημά σας είναι, νομίζω, σωστό και κρίσιμο. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι με τα δεδομένα της χώρας μας, ο πρωτογενής τομέας και βέβαια ο μεταποιητικός που ακολουθεί αυτόν, μπορεί και πρέπει να αποτελέσει τη βάση της μιας προσπάθειας να βγούμε λίγο από την κρίση και να προχωρήσουμε να κάνουμε πράγματα. Βέβαια, πολλές φορές, αν μην πω συνήθως, τα λόγια από τις πράξεις διαφέρουν αρκετά. Δεν αρκεί μόνο να εκφράζουμε ευχολόγια. Πρέπει να υπάρχουν συγκεκριμένα μέτρα, δηλαδή τα ευχολόγια αυτά να συνοδεύονται από συγκεκριμένα μέτρα που πραγματικά θα βοηθήσουν τον αγροτικό τομέα να επιτελέσει το σημαντικό αυτό έργο του. Ξέρουμε όλοι μας την ιστορία μέχρι τώρα πώς έχει δημιουργηθεί, ξέρουμε τι έχει γίνει με τους συνεταιρισμούς, ξέρουμε πώς τα πράγματα δεν πήγαν όπως έπρεπε να πάνε. Θα σας πω μόνο ότι ξεκινήσαμε πριν από την Ισπανία, χώρες όπως η Πορτογαλία και άλλες που πήραν πολύ λιγότερα χρήματα από εμάς από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να αναπτύξουν τον τομέα αυτό, έχουν κάνει θαύματα και εμείς δυστυχώς κατασπαταλήσαμε τα χρήματα αυτά σε οτιδήποτε άλλο παρά να βοηθήσουμε πραγματικά τον αγροτικό τομέα. Βέβαια δεν έχει μεγάλη σημασία να αναφερόμαστε συνέχεια στο παρελθόν. Νομίζω μεγαλύτερη σημασία έχει να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Έχετε απόλυτο δίκιο. Και πιστεύω ότι θα πρέπει όλοι μας να τα δούμε λίγο νυφάλια τα πράγματα. Δηλαδή και η κυβέρνηση, ο ακαδημαϊκός χώρος, ο γενικός χώρος να τα δουν με έναν τρόπο που πραγματικά να μπορέσουμε να κάνουμε τη στροφή αυτή που θα φέρει την ανάπτυξη. Γεγονός είναι ότι υπάρχουν εργαλεία που δίδονται στους παραγωγούς σήμερα ή στους δυνάμει παραγωγούς. Βέβαια, εδώ να κάνω μια μικρή παρένθεση. Έχει γίνει πολύ λόγος για την επιστροφή του κόσμου από τις αστικές περιοχές στην Ήπεθρο. Νομίζω αυτό είναι ένας μύθος. Τα πράγματα δεν είναι ακριβώς έτσι, διότι πείτε μου, λέω, ένα παιδί που είναι στην πόλη, μένει στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, να πάει να κάνει τι στην επαρχία. Για να πάει θα πρέπει καταρχάς να έχει οπωσδήποτε δικιά του γη, δική του χωράφια, να έχει κάποια τεχνογνωσία. Δεν είναι τα πράγματα τόσο απλά όσο τα παρουσιάζουμε. Όμως υπάρχουν πολλοί νέοι αγρότες και για μένα αυτή είναι η ελπίδα της ανάπτυξης του χώρου. Υπάρχουν πολλοί νέοι άνθρωποι που είναι αγρότες, που έχουν βιώματα με την αγροτική παραγωγή, οι οποίοι έχουν έφεση στο να μάθουν πράγματα, θέλουν να καινοτομήσουν και εάν αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά βοηθηθούν, πιστεύω ότι μπορούν να κάνουν την αλλαγή που λέμε. Βάλατε εξαιρετικά ενδιαφέροντα θέματα. Θέλω να σταθώ στην επιστροφή από το άστι στο ύπαιθρο. Το γεγονός ότι δεν είναι εύκολη είναι μια παραδεδεγμένη αλήθεια, κύριε καθηγητά. Θέλω να σας ρωτήσω όμως. Εν έτη 2016, είπαμε ότι δεν θα μιλήσουμε για το παρελθόν, θα μιλήσουμε για το παρόν και την προοπτική του μέλλοντος. Εν έτη λοιπόν 2016, με αυτές τις φορολογικές βολές σε βάρος του αγρότη, σε βάρος του πρωτογενούς τομέα, ένας ενεργή αγρότης ή μάλλον ένας εν δυνάμει αγρότης, γιατί μέσα σε αυτό το φορολογικό πλαίσιο, σε αυτές τις οικονομικές εξελίξεις, να στραφεί εκ νέου στην πρωτογενή παραγωγή, γιατί να αφήσει οτιδήποτε άλλο, γιατί να γίνει κύριος του εαυτού του και να γυρίσει να παράξει μέσω της γης και φυσικά να βελτιώσει και την δική του οικονομική πραγματικότητα?
πραγματικότητα. Αυτό που λέτε πάλι είναι ένα κρίσιμο. Διαβάζουμε όλοι, λόγω των μέτρων που έχουμε, που μας έχουν επιβληθεί όπως λέτε ως χώρα, ότι πραγματικά το περιβάλλον, ακόμα και τους αγρότες σήμερα, γίνεται δύσκολο. Φορολογικά, είχαν έτσι παραδοσιακά, υπήρχε μια βοήθεια προς τον αγροτικό κόσμο. Αυτή φαίνεται να φεύγει σιγά σιγά, όμως παρόλα αυτά και παρότι οπότε θα ακούτε, το βλέπουμε τους παραγωγούς που βγαίνουν και ετοιμάζονται μάλιστα από ό,τι ξέρω και για νέες κινητοποιήσεις το στην αρχή του χρόνου, που ναι, είναι θλιβερό, λυπηρό βέβαια, αλλά έχουν προβλήματα. Πιστεύω ότι παρόλα αυτά, που ελπίζω να τα ξαναδεί και λίγο η κυβέρνηση, η οποιαδήποτε κυβέρνηση, πιστεύω ότι πάντα υπάρχει χώρος για να αναπτυχθούν. Θα επιτρέψετε όμως να βάλω και μια νέα παράμετρο εδώ πέρα. Έχω την αίσθηση ότι εδώ θα ισχύσει πιο πολύ από παντού αυτό που λέμε ισχύ εν τη ενώση. Νομίζω δηλαδή ότι πρέπει η παραγωγή πλέον να οι ομάδες παραγωγών είναι ένα πολύ ωραίο εργαλείο. Θα πρέπει να τα δουν τα πράγματα λίγο, όχι τόσο ατομικά όπως τα βλέπουμε πριν. Θα πρέπει να ενωθούν και να ενωθούν όχι μόνο για να παράγουν και να έχουν τις διάφορες έξοδα καλύτερα κατανοημένα, αλλά και να μπορέσουν να δουν αυτό που είναι πολύ σημαντικό, την προώθηση των προϊόντων τους. Αν κατορθώσουν να δημιουργήσουν πράγματα που έχουν δημιουργηθεί σε άλλες χώρες, σας ανέφερα προηγουμένως στην Ισπανία ή την Πορτογαλία, να δημιουργήσουν τέτοιες ενώσεις παραγωγών, ομάδες παραγωγών, οι οποίοι θα διαχειρίζονται με επαγγελματικό τρόπο και την προώθηση και την πορεία των προϊόντων τους, νομίζω ότι μπορεί να γίνει κάτι. Εάν μείνουμε στο κατακαιρματισμένο, έχω 5 στρέμματα εδώ πέρα, ο κουμπάρος μου έχει 10 στρέμματα εδώ πέρα κτλ., νομίζω ότι δεν υπάρχει πολλή ελπίδα για τέτοιου είδους ανάπτυξη. Λοιπόν, η ισχύ εν τη ενώση σαν την παραβολή με το Διέρη και Βασίλευε, θέλω να σταθώ σε μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα διάσταση που βάλατε. Μιλάμε για τις σύγχρονες ανάγκες του αγρότη, μιλάμε για τον πρωτογενή τομέα εν έτη 2016. Δεν πρέπει να ξεχνάμε, νομίζω, ότι υπάρχει μια τεχνολογική έκρηξη τα τελευταία χρόνια, η οποία και στον πρωτογενή τομέα έχει μεταφραστεί είτε με γεωργικά μηχανήματα, είτε με νέα τεχνογνωσία. Χρησιμοποίησατε τον όρο και θέλω να τον βάλω εκ νέου στην κουβέντα, είτε με γενικότερα με τρόπους αξιοποίησης της παραγωγής, αλλά και με εργαλεία τα οποία πραγματικά βοηθούν τον αγρότη στην παραγωγή του, είτε κάνουν ευκολότερη την παραγωγική διαδικασία, είτε την κάνουν πιο προσοδοφόρα. Θέλω να ρωτήσω αν τελικώς ο μέσος Έλληνας αγρότης, ο άνθρωπος ο οποίος έχει λιγότερα στρέμματα, ο άνθρωπος ο οποίος παλεύει για να βιοποριστεί, έχει αντιληφθεί αυτή την τεχνολογική εξέλιξη, την έχει χρησιμοποιήσει προς οφελός του και τι λείπει τελικώς σε επίπεδο τεχνογνωσίας και τεχνολογίας από τον Έλληνα αγρότη προκειμένου να κάνει το βήμα παραπάνω. Όπως είπα προηγουμένως, η ελπίδα μου είναι οι νέοι αγρότες. Οι Αμερικάνοι λένε, you can't teach an old dog new tricks, λένε οι Αμερικάνοι. Οι νέοι αγρότες, οι οποίοι νομίζω, το βλέπουμε και από τις ημερίδες που κάνουμε και στα πανεπιστήμια και στα ιδρύματα, όπου πραγματικά είναι εντυπωσιακοί οι προσέλευσή τους και θέλουν να μάθουν. Θέλουν να δουν τις καινοτόμες διαδικασίες, όπως είπατε πολύ καλά, είτε στον τομέα των σπόρων, είτε στον τομέα των λιπασμάτων, είτε της μηχανικής καλλιέργειας. Πιστεύω ότι οι καινοτομίες αυτές. Υπάρχει τρόπος να φτάσουν στους παραγωγούς. Εδώ να μου επιτρέψετε επίσης μια άλλη παρένθεση. Κάτι που για μένα έχει ιδιαίτερη σημασία και έχει συνεισφέρει στο να μην αναπτυχθεί ο γεωργικός τομέας όπως έπρεπε τα προηγούμενα χρόνια, είναι η κατάργηση της αρχής του δεκαετία του 80 των γεωργικών εφαρμογών. Όπου πραγματικά σταμάτησε ο γεωπόνος να είναι δίπλα στον παραγωγό. Βέβαια, κάποιο κομμάτι από αυτό το καλύπτουν σήμερα, όπως ξέρετε, τα μαγαζιά που έχουν γεωργικά εφόδια κτλ. Δουλεύουν συμβουλευτικά. Όμως, νομίζω ο θεσμός αυτός του γεωπόνου εφαρμογών ήταν πολύ σωστός. Υπάρχουν τώρα και οι σύμβουλοι, βέβαια. Θα δούμε πώς θα πάει. Επανέρχομαι στο θέμα της καινοτομίας και τεχνογνωσίας. Νομίζω ότι υπάρχουν οι διάβλοι να μεταφερθεί αυτό στους αγρότες. Ήδη γίνεται αυτό. Σας λέω, είναι εντυπωσιακό να δείτε πόσοι νέοι αγρότες έρχονται να ακούσουν σεμινάρια για τη μελισσοκομεία, σεμινάρια ακόμα για τη σειροτροφία, που ενδιαφέρει το όνομά σας. Είναι το εξαιρετικά επίπεδο. Να κάνουν νέες καλλιέργειες, δεντρώδεις καλλιέργειες, πάρα πολύ με το κρασί. Επομένως, επανέρχομαι και λέω, πιστεύω ότι δεν θα αποτελέσει η έλλειψη τεχνογνωσία των παράγοντα εκείνο που θα σταματήσει την παραγωγή. Υπάρχει τεχνογνωσία, αρκεί να μπορέσουμε να φτάσει στους παραγωγούς και θα φτάσει, ιδιαίτερα με τους νέους. Και αρκεί, επαναλαμβάνω,
να υπάρξουν τα εργαλεία εκείνα, τα διοικητικά θα έλεγα, δηλαδή του πώς θα συνεργάζονται, θα ενωθούν. Οι ομάδες παραγωγών, επαναλαμβάνω, είναι ένα πολύ καλό εργαλείο. Εντάξει. Και βέβαια, αν θα δημιουργηθούν νέοι συνεταιρισμοί, ελπίζω να είναι διαφορετικοί από τους παλιούς συνεταιρισμούς, που ξέρετε ότι δεν έχουν παράξει και αρκετό έργο. Νομίζω ότι ναι, δεν λείπει η τεχνογνωσία από το γεωργικό τομέα. Λοιπόν, το ζήτημα των παλιών αγροτικών, της παλιάς μορφής των αγροτικών συνεταιρισμών, δεν θα το θίξω παραπάνω. Νομίζω ότι όσοι μας βλέπουν και μας ακούν καταλαβαίνουν ακριβώς τι λέμε. Θέλω να σταθώ όμως σε μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα διάσταση που βάλατε, κύριε καθηγητά. Νέες καλλιέργειες. Ένα ερώτημα για ένα νέο άνθρωπο, και πρέπει να σας το πω αυτό είτε μέσω του δελτίου ειδήσεων είτε μέσω της ραδιοφωνικής μας εκπομπής. Αυτό που μας ρωτάνε αρκετοί και άνθρωποι οι οποίοι είναι ενδυνάμει καλλιεργητές και νέοι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά θέλουν να κάνουν αυτή την μεταστροφή και την στροφή προς την γεωργική παραγωγή. Μας ρωτούν τι θα ήταν καλό να βάλω. Προσέξτε όμως, και εδώ παίζει μια ακόμα διάσταση. Τι είναι επιδοτούμενο να βάλω, μια αμαρτωλή ιστορία την οποία θα ήθελα να συζητήσουμε. Αλλά εγώ ερωτώ έναν άνθρωπο ο οποίος έχει με πολύ μεγάλη εμπειρία και από την Ελλάδα και από το εξωτερικό. Ποιες είναι οι πραγματικά νέες δυναμικές καλλιέργειες που μπορούν να αναπτυχθούν στον Εύρο και στη Θράκη, και ποια είναι η ρεαλιστική προοπτική τους σε αυτή την οικονομική συγκυρία, σε αυτή την κατάσταση, με άξονα πάντα και προοπτική το μέλλον. Και πάλι επαναλαμβάνω, κρίσιμο το ερώτημά σας, διότι και εδώ έχει γίνει πολλή μυθολογία με τις νέες καλλιέργειες και βλέπουμε κάθε τόσο, βάλτε κοτζιμπέρι, βάλτε υποφαές, βάλτε το ένα το άλλο, ωραία όλα αυτά, πολύ ωραία είναι. Χωρίς να ξέρουμε τι θα γίνει αργότερα. Θα σας θυμίσω, είστε νεότερος βέβαια, τι έχει γίνει με τα κτηνίδια, τα πρωτεύουσα τα κτηνίδια στη χώρα ή τα σπαράγγια, όπου ξεκίνησαν όλοι και τώρα έχουν μείνει λίγοι στο παιχνίδι. Εντάξει. Κοιτάξτε, δεν υπάρχει εμβολία ότι υπάρχουν νέες καλλιέργειες που μπορεί να αναπτυχθούν, ανέφερα ήδη μερικές. Δεν πρέπει όμως να τις μεταφράζουμε αυτές σε πανάκια. Καταρχάς, εμείς έχουμε, σαν χώρα, έχουμε 2-3 βασικά προϊόντα, τα οποία δεν πρέπει ποτέ να τα ξεχνάμε. Είναι το λάδι μας, είναι τα κρασιά μας, τα μπέλια μας. Εντάξει, διότι πολλές φορές και στο Πανεπιστήμιο μας πέραν τηλέφωνο και μας λέγανε θέλω να βγάλω με πέραν και από την Κρήτη, που είναι αστείο το θέμα, να βγάλω τις ελιές μου να βάλω ενεργειακά φυτά. Και τους έλεγα, εσείς είστε με τα καλά σας. Εντάξει. Λοιπόν, νέες καλλιέργειες και ιδιαίτερα για τον νομό σας. Οι δυναμικές καλλιέργειες που νομίζω προσυδειάζουν, και εγώ θα πρότεινα αντίστοιχα βέβαια με την περιοχή, βλέπουμε σιγά σιγά ότι αυτό που λέμε εκτατικές καλλιέργειες, οι μεγάλες καλλιέργειες, όπως είναι τα σιτηρά, όπως είναι τα βαμβάκια, όπως είναι τα ζαχαρότυπα που στην περιοχή σας, έχουν μια κάμψη και ξέρουμε πολύ καλά και το ξέρετε κι εσείς ότι ουσιαστικά η παραγωγή, τα λεφτά τους γυρίζουν σε αυτές τις καλλιέργειες. Εγώ νομίζω ότι ιδιαίτερα ο νομός σας έχει τεράστιες προοπτικές στις ενδρώλεις καλλιέργειες. Νομίζω ότι είναι ιδανικός νομός για να αναπτύξετε παραδείγματος χάρη τη μηλιοκαλλιέργεια. Και μεγάλη μου χαρά βλέπω ότι στην περιοχή της Ορεστιάδος ήδη υπάρχουν τέτοιες καλλιέργειες, μήλα. Θα μπορούσαν να αναπτυχθούν και τα άλλες, όπως είναι ακρόδρια, όπως είναι οι καρυδιές, όπως είναι. Υπάρχει, δηλαδή, εγώ θα βλέπω στο μέλλον, στο νομό σας επικεντρώνομαι, ότι θα αναπτυχθούν ιδιαίτερα δεδρόμενες καλλιέργειες, νομίζω και τα μπέλια πρέπει να τα κοιτάξουμε ότι έχουμε. Τώρα, εάν θα μπορέσουν να μπουν και κάποιες από τις νέες αυτές τις καινοφανείς, κοτζιμπέρι κτλ., δεν το ξέρω πόσο πρέπει. Δηλαδή, χρειάζεται ακόμα δουλειά για να δούμε αν συνδυάζουν εδώ. Αλλά τα μήλα που σας είπα και τα καρύδια κτλ., νομίζω ότι είναι μια καλή ιστορία. Δεν παρέχει πολλές δυνατότητες προώθησης των επιχειρήσεων ο νέος αναπτυξιακός νόμος. Σύμφωνα με τον αντιπρόεδρο του Επιμελητηρίου της Καβάλας, τον κύριο Δέμπα, για τον ίδιο, ο αναπτυξιακός νόμος δεν προσφέρει πραγματικά μεγάλα ποσά για την χρηματοδότηση των επιχειρήσεων. Ως ένα νόμο όχι ολοκληρωμένο, χαρακτηρίζει το νέο αναπτυξιακό νόμο ο αντιπρόεδρος του Επιμελητηρίου Καβάλας, Μάρκος Δέμπας, καθώς από τη μία υπάρχουν διάφορα προβλήματα στην εφαρμογή του και παράλληλα υπάρχει και το σοβαρό θέμα της υποχρηματοδότησης, καθώς μόνο για το 2017 το ποσό που έχει προβλεφθεί είναι 90 εκατομμύρια ευρώ. Ανακοινώθηκε βέβαια αναπτυξιακός νόμος με αρκετά προβληματάκια σε πρώτη φάση όσον αφορά την εφαρμογή του. Τουλάχιστον έχουμε αναπτυξιακό νόμο, βέβαια. Έστω και κουτσουρεμένο, έστω και με λίγους σπόρους.
Δηλαδή είναι χαρακτηριστικό ότι για το 2017 έχει προβλεφθεί μόνο το ποσό των 90 εκατομμυρίων ευρώ για επιδότηση, συν το κομμάτι των φορολογικών απαλλαγών. Άρα, όταν υποτίθεται μια χώρα προσπαθεί να έχει ανάπτυξη και της λες ότι εγώ έχω να σου δώσω μόνο 90 εκατομμύρια ευρώ σαν επιδότηση, αυτό είναι αρνητικό. Από την άλλη, βέβαια, βλέπουμε ότι πάλι η γραφειοκρατία που είχε και τους προηγούμενους αναπτυξιακούς νόμους δυστυχώς συνεχίζει και τώρα. Δεν βλέπουμε καμιά διαφοροποίηση. Παράλληλα, ένα σημαντικό στοιχείο που θα πρέπει να διαρευνηθεί είναι το πώς θα κινηθούν οι τράπεζες αναφορικά με τις δανειοδοτήσεις, καθώς μέχρι στιγμής αρνούνται να προχωρήσουν σε δάνεια επιχειρηματιών. Μένει από εκεί και πέρα να δούμε πώς θα μπορέσει να βοηθήσει και ο τραπεζικός τομέας, γιατί σε ένα επενδυτικό σχέδιο θέλεις και την εξωτερική χρηματοδότηση μιας τράπεζας, θέλεις τη δικιά σου διασυμμετοχή και θέλεις τους πόρους που σου δίνει το πρόγραμμα. Το κομμάτι δυστυχώς το τραπεζικό είναι επίσης νεκρό, ανενεργό. Όσοι τουλάχιστον μέχρι σήμερα έχουν χτυπήσει τις πόρτες των τραπεζών, δυστυχώς έχουν εισπράξει μία άρνηση. Άρα κρατάμε μικρό καλάθι. Με την έννοια ότι ναι, μεν έχουμε αναπτυξιακό, αλλά από την άλλη μικρό ενδιαφέρον επενδυτών. Για πολλούς και διάφορους λόγους που τους έχουμε ξαναπεί πολλές φορές. Και από την άλλη, περιμένουμε να δούμε τουλάχιστον στη δικιά μας την περιφέρεια που έχει λίγο καλύτερα κίνητρα, τι θα μπορέσει να γίνει στη συνέχεια. Άκρως ενθαρρυντικά στοιχεία για την εθελοντική προσφορά των καβαλιωτών μετέφερε ο πρόεδρος του Συλλόγου Εθελοντών, Αιμοδοτών και Δωρητών Οργάνων Σώματος, Τέλεμαν Λακούρτη, με αφορμή την τέλεση του 56ου Διημέρου Αιμοδοσίας που θα γίνει στις 11 και στις 12 Νοεμβρίου. Όπως ανέφερε ο κύριος Παπαζωγράφος, έχοντας στη διάθεσή του στοιχεία για τα έτη 2014 και 2015 από την Πανελλήνια Ομοσπονδία Εθελοντών Αιμοδοτών στο Γενικό Νοσοκομείο Καβάλας, το 2014 χρειάστηκαν και χρησιμοποιήθηκαν 6.788 μονάδες αίματος, από τις οποίες οι εθελοντές αιμοδότες προσέφεραν τις 4.129 ποσοστό, 60,83%. Το σύνολο των μονάδων που χρειάστηκαν και χρησιμοποιήθηκαν ήταν 6.788, από τις οποίες οι εθελοντές αιμοδότες έδωσαν τις 4.129, ποσοστό 60,83%. Το υπόλοιπο ποσοστό, οι υπόλοιπες μονάδες, 2.659 και ποσοστό 39,17%, προήλθε από το συγγενικό και φιλικό περιβάλλον των ασθενών, αυτών που εμείς λέμε κατά ανάγκη αιμοδότες. Στο σύνολο της χώρας για το ίδιο διάστημα, για το 2014, η κατάσταση είναι ως εξής. Χρειαστήκαμε 585.855 φιάλες, εκ των οποίων οι 312.994 ή το ποσοστό 53,43% προήλθε από εθελοντές αιμοδότες. Το 56ο διήμερο αιμοληψιών θα πραγματοποιηθεί στις 11 και 12 Νοεμβρίου στη λέξη αξιωματικών φρουράς δράμας από τις 8 το πρωί έως τις 2 το μεσημέρι, με τον κύριο Παζωγράφο να απευθύνει κάλεσμα στους εθελοντές να προσφέρουν το αίμα τους, ενώ ευχαρίστησε για την συδιοργάνωση του Τμήματος Αιμοδοσίας του Γενικού Νοσοκομείου Καβάλας, την 20η Θωρακισμένη Ιεραρχία για την παροχή της λέσχης, τους χορηγούς και τους 12 συνεργαζόμενους συλλόγους που συμμετέχουν στο διήμερο, αλλά και στον ζωγράφο Ρομίλο Βαρβέρη που ζωγράφησε το κεντρικό θέμα της αφίσας. Ερχόμαστε στο 56ο διήμερο εθελοντικής αιμοδοσίας του Συλλόγου που θα λάβει χώρα την Παρασκευή 11, την προσεχή Παρασκευή 11 και το Σάββατο 12 Νοεμβρίου στη λέσχη αξιωματικών φρουράς Καβάλας από τις 8 το πρωί μέχρι τις 2 το μεσημέρι. Καλούμε λοιπόν τους εθελοντές αιμοδότες του Συλλόγου μας, τους ανθρώπους οι οποίοι ενώ μπορούν να αιμοδοτήσουν δεν έχουν αιμοδοτήσει μέχρι τώρα, να έρθουν κοντά μας, να συναισθανθούν το χρέος τους προς τον άγνωστο πάσχοντα συνάνθρωπο και τη ζωή γενικότερα και να αιμοδοτήσουν. Επίσης, καλούμε όλους όσους θέλουν να πληροφορηθούν ή να γίνουν δότες μυελού των οστών, να έρθουν κοντά μας, γιατί όπως προανέφερα, πλέον είμαστε σε συνεργασία με το Σύλλογο Όραμα Ελπίδας και μπορούμε είτε να τους πληροφορήσουμε, είτε ακόμα και να συλλέξουμε υλικό για να το στείλουμε στο Σύλλογο Όραμα Ελπίδα. Ο κύριος Παζωγράφος ανέφερε ακόμα ότι μετά από μακροχρόνιες προσπάθειες, ο Σύλλογος Στέλλα Μανώλα Κούρτη είναι μία ανάσα από τη δημιουργία Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών και στην πόλη της Δράμας. Πολύ μεγάλη χαρά ανακοινώνω ότι μετά από μακροχρόνιες προσπάθειες του Συλλόγου σε συνεργασία με τον Σύνδεσμο Συλλόγων Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης που ανήκουμε και ειδικότερα με το Σύλλογο της Αλεξανδρούπολης, καταφέραμε μετά από πολλά χρόνια να είμαστε μία ανάσα πριν τη δημιουργία Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών στη Δράμα. Ήταν στόχος πολλών ετών. Πλέον, μετά από αλλεπάλληλες προσπάθειες και συζητήσεις
και επισκέψεις έχουμε καταφέρει να ομονοήσουν και να συμφωνήσουν όλοι οι θεσμοί που εμπλέκονται γύρω από την ίδρυση ενός συλλόγου. Μιλάω για την υπερνομαρχία, το Δήμο, τη διοίκηση του νοσοκομείου, το τμήμα αιμοδοσίας. Πάρα πολλοί φορείς συμφώνησαν. Πλέον δημιουργείται σύλλογος και αυτό είναι πολύ καλό, γιατί αφενός θα προαγάγει το έργο της εθελοντικής αιμοδοσίας σε πρώτο χρόνο. Σε δεύτερο χρόνο θα αποσυμπιέσει και θα αποσυμφορήσει το τμήμα αιμοδοσίας του νοσοκομείου μας και τους συλλόγους της Καβάλας γενικότερα και το σύλλογο ειδικότερα. Η θεατρική ομάδα Ευρυτέχνες του Συλλόγου Ευρυτών της Δράμας παρουσιάζει την παράσταση «Μπαμπά, μην ξαναπεθάνεις» Παρασκευή, που γράφτηκε από τους Αλέξανδρο Ρίγα και Δημήτρη Παπαθανασίου. Η παράσταση θα ανεβαίνει μέχρι τις 13 Νοεμβρίου στο αμφιθέατρο του Διοικητηρίου της Πόλης. Τη θεατρική παράσταση «Μπαμπά, μην ξαναπεθάνεις» Παρασκευή, τον Αλέξανδρο Ρίγα και Δημήτρη Αποστόλου θα ανεβάσει η θεατρική ομάδα του Συλλόγου Ευρυτών Δράμας, ο Εύρος. Η θεατρική παράσταση θα ανέβει στο αμφιθέατρο της Περιφερειακής Ενότητας Δράμας. Ο Σύλλογος Ευρυτών Όμου Δράμας, ο Εύρος, έχει αναδειχθεί και έχει καταξιωθεί στα πολιτιστικά δρόμενα της περιοχής με τα 9 χορευτικά του τμήματα, με το τμήμα χοροδίας και με το τμήμα θεάτρου. Αυτή την περίοδο η ερασιτεχνική ομάδα του Συλλόγου Ευρυτών Όμου Δράμας, ο Εύρος, με τον τίτλο Ευρυτέχνες, αυτή η θεατρική μας ομάδα λοιπόν θα παρουσιάσει ένα υπέροχο, ένα εξαιρετικό έργο, «Μπαμπά, μην ξαναπεθάνεις» Παρασκευή, μια μαύρη κωμωδία, την οποία θα την απολαύσει το δραμηνό κοινό, είμαστε σίγουροι. Είναι η δεύτερη προσπάθεια της θεατρικής ομάδας για να προσφέρει στον πολιτισμό της Δράμας, ύστερα από την περσινή επιτυχημένη παράσταση της Κουτσομπόλες, έρχονται να μας παρουσιάσουν το «Μπαμπά, μην ξαναπεθάνεις» Παρασκευή. Θα ήθελα να συγχαρώ την σκηνοθέτη και υπεύθυνη της θεατρικής ομάδας, την κυρία Νικολέτα Μεταξά, να συγχαρώ όλα τα μέλη της θεατρικής ομάδας που προσφέρουν και αφιερώνουν το χρόνο τους για να απολαμβάνουμε όλοι μια υπέροχη κωμωδία. Καλούμε λοιπόν όλους να στηρίξουν αυτή την προσπάθεια και πραγματικά θα απολαύσουν μια υπέροχη θεατρική παράσταση. Η παράσταση ανεβαίνει σε σκηνοθεσία Νικολέτας Μεταξά. Πρόκειται για μια μαύρη φάρσα που σατιρίζει με δεξιοτεχνικό τρόπο την αναλγησία που επικρατεί στις μέρες μας, καθώς επίσης και τις συνέπειές της. Μια σειρά από ίντριγκες, δολοπλοκίες, μυστήριο, αλλά και αλλεπάλληλες ανατροπές κρατούν αμύωτο το ενδιαφέρον του κοινού. Μαύρη κωμωδία. Είμαστε η ερασιτεχνική θεατρική ομάδα του Συλλόγου Ευρυτών Νομού Δράμας, ο Εύρος, και παρουσιάζουμε αυτό το έργο σε αυτές τις γκρίζες εποχές που ζούμε. Προσφέρουμε έτσι μία ανάσα γέλιου και ευχόμαστε να το ευχαριστηθούν όλοι. Όλοι. Έχουμε κάνει πολύ κόπο και περιμένουμε πώς και πώς να δείξουμε στον κόσμο την προσπάθειά μας και τη δουλειά μας. Παίζουν οι ηθοποιοί Αντώνης Χριστιανόπουλος, Βασιλιάδου Όλγα, Καρατζόγλου Όλγα, Κασάπη Βίκη, Νικολαίδου Ελένη, Λάμπρος Παπακοσταντίνου, Στοιμενίδου Χρυσή, Τοκμακίδης Δημήτρης, Χριστιανόπουλος Αντώνης και ένα γκέστ που κάνει ο Βίρον Αναγνωστόπουλος. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από τη Δέλτα Τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε θερμά που για ακόμη μια φορά επιλέξατε εμάς για την ενημέρωσή σας. Να έχετε ένα πολύ όμορφο βράδυ.